Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στο απόψινό τετατέτ φιλοξενούμαστε στο σπίτι του Άντρου και της Σοφίας Κυπριανού. Ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ, μαζί με τη σύζυγό του, σε μια διαφορετική συνέντευξη, τουλάχιστον στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Και στη συνέχεια θα μείνουμε τέτα-τέτ με τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ για διάφορα θέματα της επικαιρότητας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλώς ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας φιλοξενείτε στο σπίτι σας. Είναι η πρώτη σας κοινή τηλεοπτική συνέντευξη? Γιατί προσπαθώ να θυμηθώ... Είχαμε κάποιες ολιγόλεπτες κοινές συνεντεύξεις πριν πάρα πολλά χρόνια. Ο λόγος απλός, η Σοφία δεν θέλει να είναι στο προσκήνιο, προτιμά να είναι μακριά από τις κάμερες. Καταρχάς, πόσα χρόνια είστε μαζί? 38, από το 1978. Ναι, ήταν κοντά στα Χριστούγεννα το 1978. Σοφία, θέλεις να μας πεις λίγο την ιστορία, πώς γνωριστήκατε, πώς ειδωθήκατε πρώτη φορά? Η πρώτη φορά δεν θυμάμαι, διότι συχνάζαμε στο Σύλλογο Τοπικής Οργάνωσης Τροβόλου. Οπότε είμαστε θεωρητικά γνωστοί. Το πώς έγινε η εξέλιξη. Σύντροφοι δηλαδή. Σύντροφοι και ιδεολογικοί και σύντροφοι στη ζωή στη συνέχεια. Το πώς εξελίχθηκε ήρθε από μόνο του, σιγά σιγά, χωρίς να το συνειδητοποιήσουμε ή να το επιδιώξουμε, να έρθουμε πιο κοντά. Για να γίνουμε ζευγάρι. Αν ο άντρας θα θυμάται καλύτερα. Ναι, έχει καλή μνήμη η αλήθεια. Ναι. Νομίζω ότι ένα από τα καλά που έχω, το οποίο με βοηθά πάρα πολλά στην πολιτική, είναι πολύ καλή μνήμη. Ξεκινήσαμε από την ΕΔΟΝ. Θυμούμε ότι θα διοργανωνόταν ένας χορός της ΕΔΟΝ στο Στρόβολο. Με είχαν συμπεριλάβει στους κριτές γιατί ήμουν πιο μεγάλος. Και εκεί έτσι ξεκίνησε η πρώτη πιο στενή επαφή, θα την χαρακτηρίσει. Στους κριτές. Θα είχαν χορό. Ήταν Dancing with the Stars. Ναι, της τότε εποχής. Της τότε εποχής, ναι. Και έτσι ξεκίνησε μια πιο στενή επαφή, θα έλεγα. Θυμούμαι ότι ξεκινήσαμε παίζοντας μαζί μια τόμπολα, κερδίσαμε. Για πρώτη φορά κέρδισα στη ζωή μου. Από τότε δεν ξανακέρδισα σε τίποτε άλλο. Ποτέ σε τυχερά παιχνίδια. Και σιγά σιγά, όπως είπε η Σοφία, εγώ τότε ήμουν αθλητής, ήμουν ποδοσφαιριστής. Έτσι σιγά σιγά γνωριστήκαμε. Εντυπωσιακός, Σοφία, ο άντρος. Εξεχώριζε με την έννοια του χαρακτήρα, ήταν πάντα ήπιος, ήρεμος. Εντάξει, είχε το αθλητικό στυλ. Στην ηλικία που ήμουν τότε ήταν εντυπωσιακός. Η πρόταση γάμου πώς έγινε? Πρέπει να πω ότι πήγαμε σε έναν καφέ, έτσι απλά, πολύ απλά, και για να είμαι ειλικρινής, τους γονείς τους ενημερώσαμε μετά. Την επόμενη ημέρα δεν προχωρήσαμε, ήταν κάτι πρωτοποριακό για την τότε εποχή. Το αποφασίσαμε και στη συνέχεια ενημερώσαμε τους γονείς. Πόσο καιρό δηλαδή είχατε σχέση πριν παντρευτείτε, ήσασταν μαζί? 2 χρόνια. Όχι μαζί, κάναμε παρέα. Αυτήν την έννοια. Ναι, πιο συντηρητικές εποχές. Ναι, πολύ πιο συντηρητικές εποχές. Τα ζευγάρια που είναι πολλά χρόνια μαζί λένε ότι από κάποια φάση και μετά αρχίζουν και μοιάζουν. Το έχετε διαπιστώσει κι εσείς αυτό για σας? Ναι, είναι αλήθεια. Στο τέλος της ημέρας μοιάζεις. Εγώ ήμουν πιο πειραχτήρη στην ηλικία των 20. Σιγά σιγά όμως άρχισα να οριμάζω, ίσως με επηρέασε και στο να είμαι πιο ήρεμη, να θεωρώ κάπως πιο ψύχρεμα κάποιες καταστάσεις, να μην είμαι τόσο εκρηκτική, με θυμό, με νεύρο. Νομίζω σε τούτον επηρέασε με θετικά. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να νιώσετε ότι αυτός θα ήταν ο άντρας που θα μοιραζόσασταν τη ζωή σας μαζί του? Όταν νιώθεις ηρεμία, μια ασφάλεια, έτσι τον ενθουσιασμό που έχεις στην ηλικία των νέα, όταν είσαι νέος, με έναν άνθρωπο, νομίζω ότι ήταν εκείνο που είπα ότι ναι, μαζί του νιώθω ασφάλεια, νιώθω ήρεμη. Θα ήταν καλή συνδυασμός, ας πούμε, στην εξέλιξη. Κύριε Κυπριανού, εσείς? Δεν έπεσα έξω, γιατί είχα αποφασίσει. Τι ήταν αυτό που είδατε στη Σοφία και είπατε ότι με αυτή τη γυναίκα θέλω να περάσω την υπόλοιπη μου ζωή? Λέμε ότι τα ετερόνυμα έλκονται.
Πρέπει να πω ότι μου άρεσε το γεγονός ότι ήταν πολύ διαφορετική από εμένα και την τότε εποχή πρέπει να πω ότι με έλκυε πάρα πολύ. Και από εκεί και πέρα. Τώρα δεν έλκυε. Εντάξει, στην αρχή διαφορά. Ναι. Ναι. Όταν το διατύπωνα, κατάλαβα ότι αυτή θα ήταν η αντίδραση. Ναι. Πρέπει να πω ότι στη συνέχεια είναι ολόκληρο το πακέτο. Ο χαρακτήρας, η ποιότητα του ανθρώπου, που για μένα είναι το πιο σημαντικό, ο χαρακτήρας. Διότι μπορεί να υπάρχει να είναι μια γυναίκα πανέμορφη, αλλά ο χαρακτήρας να είναι αποκρουστικός. Οπότε θα έλεγα ότι ολόκληρο το πακέτο ήταν εκείνο το οποίο με τράβηξε. Ένιωθα πολύ ευχάριστα όταν είμαστε μαζί. Άνετα. Ήθελατε πάντα την οικογένεια, γιατί ως άντρας ήσασταν νέος, ήσασταν αθλητής, ήσασταν ωραίος. Γιατί να θέλετε τόσο γρήγορα την οικογένεια? Νομίζω γεννήθηκα μεγάλος. Με ποια έννοια? Ήμουν πάντα ο ήσυχος της παρέας, ο σοβαρός. Δεν ήμουν άνθρωπος της περιπέτειας. Όταν λέω περιπέτειας, όχι με την καλή έννοια, εννοώ της παρέας για μια νύχτα, τέτοια πράγματα. Δεν ήσασταν ο αυθόρμητος και ο φασαριόζος, καθόλου, καθόλου. Περνούσα απαρατήρητος, θέλω να πω, και το επεδίωκα να περνώ απαρατήρητος, παρόλο που ήμουν αθλητής και έτσι δεν ήταν εύκολο να περνώ απαρατήρητος. Ήμουν καλός μαθητής, άριστος μαθητής, αλλά παρόλα αυτά προτιμούσα να περνάω όσο το δυνατόν πιο απαρατήρητος γινόταν. Δεν ήθελα πολύ φασαρία γύρω από το άτομο μου. Και πώς καταλήξατε πολιτικός? Διερωτούμε κι εγώ πολλές φορές. Έπαιξε καταλυτικό ρόλο η Σοφία που ήταν στο πλάι σας τόσα χρόνια για αυτό που γίνατε? Νομίζω ότι πάντοτε χρειάζεται η γυναίκα πίσω από τον άντρα. Το γεγονός ότι με ανέχτηκε για τόσα χρόνια δεν είναι εύκολη η ζωή του πολιτικού, ανεξάρτητα από το τι νομίζει ο καθένας. Έλειπα ώρες ατέλειωτες, ιδιαίτερα τα πρώτα χρόνια μέχρι που να σιγά σιγά ανελιχθώ και να μπει σε μια πιο οργανωμένη τάξη η ζωή μου, παρόλο που και τώρα λείπω ώρες ατέλειωτες, αλλά πλέον μπορώ εγώ να προγραμματίσω τη ζωή μου. Το γεγονός ότι ανάλαβε το σπίτι, τα παιδιά, είχαμε και τη μητέρα της η οποία βοήθησε απεριόριστα βέβαια με τα παιδιά μας. Νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό και η κατανόηση που έδειχνε στο γεγονός ότι απουσίαζα ώρες ατέλειωτες. Σοφία, αυτό πώς το διαχειρίστηκες? Ήξερες ότι έπρεπε να μπεις στο δεύτερο ρόλο όσον αφορά προς τα έξω και στον πρώτο ρόλο μέσα στο σπίτι, να αναλάβεις τα παιδιά, την οικογένεια, να τρέχεις τα πάντα για να μπορεί ο άντρος να αφοσιωθεί στην πολιτική. Δεν είχες πρόβλημα με αυτό? Δεν καταπίεσες τα δικά σου θέλω, τις δικές σου φιλοδοξίες? Νομίζω ότι ήρθε φυσιολογική εξέλιξη. Διότι όταν γνωριστήκαμε, παντρευτήκαμε, αποκτήσαμε τα παιδιά μας, η ζωή μας δεν ήταν ακριβώς έτσι. Όταν άρχισε ο άντρας ήταν πιο αναμειγμένος στα κοινά και στην πολιτική, διότι πάντα ασχολείται με τα κοινά. Ήταν φυσιολογική εξέλιξη το γεγονός ότι ενώ σιγά σιγά άρχισε να λείπει παραπάνω ώρες από το σπίτι. Στην αρχή διάβαζε των παιδιών, ασχολούμαστε με το αθλητισμό σαν οικογένεια, με το badminton. Όμως ήταν σταδιακή εξέλιξη, οπότε αν πω ότι δεν διαμαρτυρήθηκα σε όλη αυτή τη φάση, θα ήταν ψέμα. Αυτό με το badminton το έχω ακούσει. Παίζετε και οι δύο badminton? Ο άντρος άρχισε πρώτος και με παρέσυρε και εμένα. Να πω ότι εγώ είχα ξεκινήσει ως εκπαιδευτικός. Εργάστηκα για 10 χρόνια ως εκπαιδευτικός και είναι εκείνη η περίοδος που λέει η Σοφία ότι ήταν θέματα κατασκευών, πολιτικής μηχανικής δηλαδή. Ήταν πολύ πιο διαφορετική η ζωή μας. Με την έννοια ότι εγώ εργαζόμουν μέχρι το μεσημέρι, στη συνέχεια αναλάμβανα τα παιδιά και τα είχα για ώρες αρκετές μαζί μου. Η Σοφία εργαζόταν παράλληλα. Οπότε, όντως, η ζωή μας ήταν διαφορετική. Περνούσαμε τις περισσότερες ώρες στους αθλητικούς χώρους. Εγώ, όταν έπαιζα ποδόσφαιρο, ασχολήθηκα με το Στίβον ως μαθητής, βέβαια. Και στη συνέχεια. Σε ποιο άθλημα στο Στίβο?
Διάφορα σφαίρα, δίσκων και τρέξιμο. Ήμουν αρκετά γρήγορο στο τρέξιμο. Και στη συνέχεια ασχοληθήκαμε με το badminton. Είμαστε πρωταθλητές Κύπρου. Κερδίσαμε πολλά τουρνουά μαζί με τη Σοφία ως ζευγάρι. Είναι αριστερό άθλημα το badminton, μου κάνει λίγο οξύμορο. Όχι, δεν είναι αριστερό άθλημα, αλλά ούτε πολυδάπανο όπως κάποιος μπορεί να νομίζει. Είναι αρκετά φτηνό, φτάνει να υπάρχει ο χώρος. Από εκεί και πέρα μια ρακέτα και τα φτερά τα οποία χρησιμοποιείς. Τότε ήταν στο ξεκίνημα το άθλημα. Στην Κύπρο το ξεκινήσαμε από το Ανώτερο Τεχνολογικό Ινστιτούτο όπου εργαζόμουν τότε. Στο Άτι. Ναι, στο Άτι. Και σιγά σιγά καταφέραμε να το αναπτύξουμε. Βέβαια, είναι με λύπη που λέω ότι δυστυχώς έπρεπε να σταματήσω εγώ σε κάποιο στάδιο λόγω προβλημάτων με τα γόνατα μου και μου λείπει. Παραδέχομαι ότι μου λείπει, διότι είναι ένα πολύ καλό άθλημα, πάρα πολύ δύσκολο, σε αντίθεση με το τι νομίζουν οι πολλοί. Νομίζουν ότι είναι. Μου έλεγε χαρακτηριστικά μια συνάδελφος που είχα τότε, η Όλγα η Δημητριάδου, ότι είναι παιχνίδι για καλογρίες αυτό, δεν είναι παιχνίδι. Αλλά όταν κάποιος δοκιμάζει να μπει στο γήπεδο να παίξει, κάθε άλλο μωρά έτσι. Είναι αυτό με το... Ναι, η μπάλα με το φτερό. Ναι, όχι με τον τοίχο. Αυτό που έχει το δίχτυ στη μέση. Το σκουός είναι αυτό. Ναι. Αυτό που έχει το δίχτυ στη μέση. Ακριβώς. Ναι. Μισή μπαλίτσα με φτερά. Χρειάζεται πάρα πολύ δύναμη στα πόδια, πολύ γερά αντανακλαστικά και πάρα πολύ τεχνική στο χέρι. Πόσο θα θέλαμε να σας βλέπαμε να παίζατε αυτό το άθλημα με τον πρόεδρο, τον Αναστασιάδη. Δεν νομίζω να έχει καμιά πιθανότητα να σταθεί απέναντι μου. Πώς τον κρίνετε εντός εισαγωγικών, πώς θα τον αξιολογούσατε ως πατέρα? Εντάξει, όταν είσαι ο σύντροφος, σίγουρα. Προσπαθούσε από ό,τι κατάλαβα. Ναι, ήταν πολύ συνεργάσιμος, πολύ βοηθητικός, διάβαζε στα παιδιά. Εκείνο που ξεκίνησε να πει είναι ότι όταν είσαι η σύζυγος Ναι, είσαι υποκειμενική. Ναι, να ακρίνεις. Στην εκτίμηση που κάνεις, οπότε αυτά που λένε υπερβολικά. Ή πολύ αυστηρός. Ναι, πολύ αυστηρός. Ωραία, θα ρωτήσω τον άντρο λοιπόν, στην αυτοκριτική του ως πατέρας. Πώς... Έλειπα ώρες πολλές. Από εκεί και πέρα προσπαθούσα να είμαι αυστηρός γιατί ήθελα τα παιδιά να εμπεδώσουν κάποιες αρχές. Και πρέπει να πω ότι αν θεωρώ κάτι ως τη μεγαλύτερη επιτυχία μας με τη Σοφία είναι τα παιδιά μας. Είναι, εντάξει, πολύ υποκειμενικό αυτό που λέω, γιατί είναι παιδιά μας. Καθένας θα θυμίσει τα παιδιά του. Δύο παιδιά, ο Δημήτρης και η Εύη. Και η Εύη. Ηλικίες τώρα. Η Εύη 35, ο Δημήτρης 31. Ναι. Τους κάνατε μικροί, διότι δεν... Η Σοφία ήταν 19 χρονών όταν... 18 παντρευτήκαμε, 19 έκανε την Εύη. Και με τι ασχολούνται ο Δημήτρης και η Εύη? Η Εύη δουλεύει στο Αντιναρκωτικό Συμβούλιο. Έκαμε το πρώτο πτυχίο ψυχολογία και μετά εθιστικές ουσίες. Ο Δημήτρης έκαμε φυσιοθεραπεία. Όμως τώρα είναι στη Σκωτία, παντρεύτηκε μισή Σκοτσέζα, μισή Γαλλίδα η νύφη μας. Το είπε λίγο η μάνα με ένα... Ναι, επειδή είναι μακριά, γι' αυτό το είπα. Ναι, με ένα έτσι κόμπο. Ο λόγος που είναι μακριά είναι γιατί δεν κατάφεραν να εργοδοτηθούν στην Κύπρο. Η ελπίδα και των δύο είναι ότι θα βελτιωθεί η οικονομική κατάσταση στην Κύπρο και θα καταφέρουν να επιστρέψουν. Θέλουν να... Ναι, θέλουν να επιστρέψουν στην Κύπρο. Τώρα που έρχεται η ανάπτυξη, θα μπορούν να σημαίνει την επόμενη 20 ετία θα είναι πίσω. Τώρα που έρχεται η ανάπτυξη. Δεν ασχοληθήκαν ποτέ με τα πολιτικά, με το ΑΚΕΛ, τα παιδιά σας? Ήταν αθλητές στο badminton και οι δύο. Ο Δημήτρης ήταν για πολλά χρόνια πρωταθλητής. Τώρα στη Σκωτία, πέραν από τη δουλειά που κάνει, προπονεί και την ομάδα του Δήμου στο Εδιμβούργο, καθώς επίσης συνεργάζεται και στις προπονήσεις της Εθνικής Ομάδας της Σκωτίας. Οπότε οι ώρες τους ήταν πάρα πολύ περιορισμένες και των δύο. Δεν ασχολήθηκα συστηματικά με την πολιτική, σχεδόν καθόλου. Σοφία, ποιος ήταν ο κακός στο σπίτι, ο αυστηρός, αυτός που έλεγε το όχι και το απαγορεύεται? Ο άντρος νομίζω. Εγώ ήμουν χαλή να με πατήσω. Ναι. Και εξακολουθώ. Και ακόμα εξακολουθούν να εκμεταλλεύονται εισαγωγικά με την καλή έννοια. Οπότε εγώ περίμενα το αντίθετο, από ενοχές επειδή έλειπε ώρες λόγω της πολιτικής, να λέει τα ναι και να βάζεις τα όρια εσύ. Όχι. Ακριβώς το αντίθετο. Θεωρώ ότι έχει τεράστια σημασία να μάθει κάποιος
να λειτουργεί μέσα στα πλαίσια κάποιων αρχών. Και θεωρώ ότι οι βάσεις είναι οι πιο σημαντικές για να αναπτυχθεί κάποιος σωστά. Οπότε συνειδητά επέμενα σε κάποια ζητήματα. Για ποιο πράγμα μπορεί να διαφωνείτε πιο συχνά ή έχετε διαφωνήσει πιο έντονα? Όχι σε πολιτικό επίπεδο. Σε πράγματα καθημερινά νομίζω. Προσπαθώ να μην είμαι πιεστική σε ό,τι τρέχει μέσα στο σπίτι, αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι είναι και ανθρώπινο να περιμένεις κάποιον να έρθει να συζητήσεις, να δεις. Όταν έρχεται ο άλλος κουρασμένος, αργά, και εσύ. Η κρεβατομορμούρα είναι πάντα αποτελεσματική. Κάπου γίνεται εκνευριστικό νομίζω. Μόνο για τούτα τα πράγματα νομίζω μπαίνουμε σε αντιπαράθεση. Σοφία, σε κάτι που νομίζω εγώ σοβαρό, ενώ να το κρίνει διαφορετικά. Υπήρξες ποτέ το τρίτο μάτι του άντρου? Δηλαδή, επειδή ένας πολιτικός και μετά όταν έγινε γενικός γραμματέας του ΑΚΕΛ, περιτριγυρίζεται από πολύ κόσμο. Και από κόλακες και από αυλή και τα λοιπά. Ήσουν πάντα το τρίτο μάτι να φιλτράρεις πρόσωπα, χαρακτήρες και καταστάσεις? Όχι, δεν έχω αυτή την ικανότητα να κρίνω τον άλλον εκ πρώτης όψεως ή να δημιουργήσω εντύπωση σωστή. Είμαι πιο αυθόρμητη και πιο συναισθηματική στην κρίση μου, νομίζω. Και θεωρώ ότι παίρνουν συλλογικά τις αποφάσεις και συζητούν τα θέματα, τα καθημερινά που τους απασχολούν, που νομίζω εγώ δεν θα είχα σωστό κριτήριο να επέμβω σε αυτά τα θέματα. Δεν συζητάτε με τη Σοφία θέματα πολιτικής? Καθόλου. Στο σπίτι δεν συζητούμε καθόλου. Για τα θέματα τα πολιτικά συζητούμε. Τις αποφάσεις που παίρνει το ΑΚΕΛ καθόλου. Όμως, για να συνεχίσω στο προηγούμενο, νομίζω ότι έχει τεράστια σημασία για έναν πολιτικό να μπορεί να κρίνει χαρακτήρες. Εντάξει, από εκεί και πέρα ο καθένας θα κριθεί στο τέλος από το ποιες επιλογές έχει κάνει, ποιους έχει ως συνεργάτες του. Δεν θα πω εγώ αν έχω το κριτήριο να κρίνω σωστά τους ανθρώπους ή όχι. Αυτό θα το κρίνει η ίδια η ζωή. Ναι. Όταν θα διεκδικούσες τη θέση του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ, δεν το συζήτησες με τη Σοφία να σου πει την άποψή της? Όταν θα έφευγα από το επάγγελμα του εκπαιδευτικού για να πάω στην πολιτική, πρέπει να πω ότι τότε είχαμε συζητήσει αρκετά. Για τη Βουλή? Όχι, στον έμιστο μηχανισμό του ΑΚΕΛ, το 1988. Ήταν ένα ρίσκο αυτό? Ρίσκο με την έννοια αλλαγής της ζωής σου εξαρτάται και οικονομικής. Ο στόχος που θέτει ο καθένας. Και του χρόνου. Από τα 18 μου ήμουν μέλος στο ΑΚΕΛ. Για αρκετά χρόνια πρέπει να πω ότι είχα περιοριστεί στη δράση μου σε τοπικό επίπεδο. Μέχρι το 1981, όταν ο Δημοκρατικός Συναγερμός πλέον είχε φτάσει σε απόσταση αναπνοής από το ΑΚΕΛ και είπα ότι κανένας μας δεν μπορεί να παραμένει αδιάφορος για τις εξελίξεις στον τόπο. Και τότε είχα αρχίσει να ασχολούμαι πολύ πιο ενεργά. Όταν λοιπόν μου έγινε η πρόταση να μετακινηθώ στον επαγγελματικό μηχανισμό, συζητήσαμε με τη Σοφία, η οποία πρέπει να πω ότι είχε έντονες αντιρρήσεις, διότι η ζωή μας, όπως είπα, ήταν σχετικά εύκολη. Καλός μισθός, δουλειά μέχρι το μεσημέρι, αφιέρωνα χρόνο πολύ στα παιδιά, στην Εύην κυρίως τότε που ήταν πιο μεγάλη. Και αυτό θα σήμαινε μια μεγάλη αλλαγή. Και εκείνο που νομίζω ότι έπεισε τη Σοφία να δώσει το πράσινο φως ήταν ο θάνατος του πατέρα της, που έγινε τον Αύγουστο του 1980, τον Ιούλη. Ναι. Είμαστε στο εξωτερικό, στη Βουλγαρία μαζί. Ποιας χρονιάς? Σε μια 88. Σε μια αθλητική αποστολή. Και επιστρέφοντας μας είπαν ότι πέθανε ο πατέρας της, ο οποίος ήταν συνδικαλιστής. Εργαζόταν στην ΠΕΟ, ήταν γενικό γραμματέας των μεταλλορύχων της ΠΕΟ. Και τότε η Σοφία πήρε τη μεγάλη απόφαση να πει τον ναι. Και έτσι η δική μου μετακίνηση έγινε τον Οκτώβρη, 1η του Οκτώβρη του 1988. Υπέβαλα παραίτηση από το ΆΤΗ και ξεκίνησα να εργάζομαι στο ΑΚΕΛ. Όταν θα διεκδικούσα τη θέση του Γενικού Γραμματέα, τότε δεν είχε ιδιαίτερες ενστάσεις η Σοφία. Σοφία, πώς συσχέτισες το θέμα της απώλειας του πατέρα σου με τον άντρα? Είδες που σου είπα άντρα? ότι είμαι συναισθηματική. Άρα ήθελες ο άντρας να είναι η συνέχεια?
Έτσι το είδες? Θεωρούσα ότι επιτελούσε ένα σκοπό και έναν έργο για μένα ο παπάς μου. Με συναισθηματική φόρτιση πήρα την απόφαση να δεχτώ την αλλαγή. Βέβαια, μπορούσε να επέμενε στη θέση του να αλλάξει. Αλλά το ότι συνέπεσε το γεγονός και ότι ο παπάς μου με βοηθούσε, ήταν μέσα στα προβλήματα του κόσμου. Έτυχε πολλές φορές να φιλοξενήσουμε κόσμο που έρχονταν από επαρχία και δεν είχε το μέσο να πάει πίσω. Θεωρούσα ότι έκαμε κάτι σωστό και αυτό νομίζω με επηρέασε στην απόφαση για τον άντρο. Ναι. Προσπάθησε να αξιοποιήσει τον πατέρα μου τότε για να με μεταπείσει, αλλά πρέπει να πω ότι δεν τη βοήθησε ιδιαίτερα, με την έννοια ότι απλώς ο πατέρας μου ήταν ένας άνθρωπος πάρα πολύ ολιγομίλητος, πρέπει να πω. Λένε πάρα πολύ ότι του μοιάζω, εκτός από τη φυσιογνωμικά και στο χαρακτήρα. Μου είπε απλώς η πολιτική δεν είναι αυτή που νομίζεις. Γιατί ήταν και εκείνος συνδικαλιστής μέχρι ενός σημείου και μετά άλλαξε επάγγελμα. Είχε δίκιο? Σίγουρα έχει δίκιο. Αλλά το θέμα είναι να την κάνουμε όπως πρέπει να είναι. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα για εμάς τους πολιτικούς. Τότε ο πατέρας μου είπε ότι νομίζω ότι κάνεις λάθος, αλλά η απόφαση είναι δική σου. Επανήλθε ποτέ να πει τελικά είχες δίκιο? Όχι, να πω ότι μερικά χρόνια μετά έχασα τον πατέρα μου. Υπέφερε από μια πολύ σπάνια ασθένεια και το 1994, 19 του Αυγούστου, πέθανε και όλο στοιχεία και συμπτωματικά γεννήθηκε ένα εγγονός μας 19 του Αυγούστου το 2014. Πόσα εγγονιά έχετε? Δύο αγοράκια. Είναι στο εξωτερικό? Όχι, είναι εδώ στην Κύπρο. Είναι εδώ. Δεν βλέπεις πώς λάμπει το πρόσωπο της γιαγιάς. Όμως σίγουρα το να είσαι η σύζυγος του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ έχει περισσότερες ευθύνες από το η σύζυγος ενός απλού βουλευτή. Δεν σε φόβησε ποτέ αυτό το γεγονός? Ευθύνη με ποια έννοια? Καταρχάς, είσαι στο μάτι του κυκλώνα. Με αυτήν την έννοια εννοείς. Ναι, δεν θα μου άρεσε και να είμαι σε αυτήν τη θέση, αλλά εντάξει. Έχεις ακούσει πράγματα που σε στεναχώρεσαν αυτά τα χρόνια, όλα αυτά τα χρόνια? Για να είμαι ειλικρινής, επικριτικά λόγια, δεν ξέρω, επειδή είμαι η σύζυγος, δεν μου είπε κανένας. Μάλλον όπου τύχει να ξέρουν ότι είμαι η γυναίκα του, μπορεί να μου πούν καλό παιδί, να το χαίρεσαι. Άβολα, πρέπει να πω, νιώθω όταν σε συγκεντρώσεις μπορεί κάποιος να πει ένα πρόβλημα, κάτι που τον βασανίζει, και εσύ να νιώθεις τόσο αδύνατος, τόσο μικρός, που να ξέρεις ούτε πώς, ούτε να έχεις τα μέσα να βοηθήσεις. Νομίζω ότι είναι το πιο δύσκολο. Εκείνο που είναι το χειρότερο είναι η λάσπη που ρίχνεται, ιδιαίτερα σε περιόδους που υπάρχουν εκλογικές αναμετρήσεις. Εκείνο θα έλεγα ότι είναι κάτι που θα πρέπει να ξεριζωθεί από την πολιτική ζωή του τόπου. Ιδιαίτερα όταν γίνεται αστήριχτα και ατεκμηριότητα. Και λυπούμε γιατί κάποιοι χρησιμοποίησαν τη σοφία σε κάποιες περιπτώσεις. Την χρησιμοποίησαν με την έννοια, θυμούμε, ότι επειδή δούλευε η Σοφία στην Τράπεζα Κύπρου, αυτόν οφείλεται, έπαιξε ρόλο στην καταστροφή της κυπριακής οικονομίας. Ακούστηκαν τέτοιες υπερβολές. Ή ότι χρησιμοποίησα μέσα για να πάρει η Σοφία τη δουλειά στην Τράπεζα Κύπρου. Πράγματα τα οποία ήταν ατεκμηρίωτα, αλλά έγιναν πρωτοσέλιδα. Ή ότι έχουμε σπίτι με 2 πισίνες, έχω ακούσει πράγματα τα οποία δεν έχουν καμιά σχέση με την πραγματικότητα. Είναι απλά και μόνο, επαναλαμβάνω, για να καταφέρει κάποιος, θεωρεί ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσει να βγει κάπως πιο πάνω από τον άλλον. Αυτά τα πράγματα είναι προσβολή για την πολιτική ζωή του τόπου. Πρέπει να τελειώσουν και νομίζω ότι εκεί που θα πρέπει να επικεντρωθούμε είναι στις πολιτικές θέσεις. Και αν βέβαια κάποιος έχει ανάμειξη σε ζητήματα διαφθοράς, διαπλοκής, τότε να τον κατηγορήσουμε τεκμηριωμένα, να τον δικάσουμε και να τον καταδικάσουμε. Ποια αρετή ή χαρακτηριστικό της Σοφίας εκτιμάς περισσότερο? Η καλοσύνη της, ο χαρακτήρας, η ποιότητα του χαρακτήρα. Το αντίστοιχο για τον άντρα? Του. Η ηρεμία του. Ναι, και η ασφάλεια που προσφέρει στο σπίτι. Έτσι νιώθω εγώ.
Ηρεμία βέβαια την οποία σε κάποιο βαθμό έχασα. Πρέπει να παραδεχτώ ότι εξακολουθώ να είμαι ηρεμός, αλλά όχι τόσο ήρεμος όσο ήμουν πάντα. Διότι πρέπει συνεχώς να σκέφτομαι. Και αυτό είναι ένα μεγάλο βασανό για τους πολιτικούς, νομίζω. Τι μπορεί να σας κάνει να χάσετε την ηρεμία σας? Νομίζω δεν τη χάνω εύκολα. Και ακόμα και σε περιπτώσεις που εκνευρίζομαι, πρέπει να πω ότι προσέχω πάρα πολύ τα λόγια τα οποία χρησιμοποιώ για να αντιδράσω. Δεν νομίζω ότι ξέφυγα κάποια φορά σε βαθμό που να μην ελέγχω τον εαυτό μου. Συνήθως τα περισσότερα ζευγάρια όταν ανακαλούν στη μνήμη τους έτσι αξέχαστες στιγμές θυμούνται ταξίδια. Ναι. Εσείς? Όταν γεννήθηκε ο Δημήτρης, ο γιος μου ήταν 4 μηνών, τον είχα αφήσει μαζί με την κόρη στη μάμα μου και είχα πάει να συναντήσω τον άντρο όταν ήταν Ιταλία και έκανα 1 μήνα μαζί του Ιταλία. Πήγαμε Γερμανία για ένα προπονητικό σεμινάριο που παρακολουθήσε ο άντρος για το badminton. Οπότε ήταν το πιο μακρινό μας ταξίδι σε χρονικό διάστημα. Εντάξει, αυτό το ταξίδι πάντα το φέρνω έτσι με νοσταλγία στη μνήμη. Και κάποια άλλα ταξίδια στην Ιταλία. Πάντα μας άρεσε να πηγαίνουμε στην Ιταλία. Είναι μια πανέμορφη χώρα. Έχεις πάρα πολλά πράγματα να δεις. Και ναι, εκείνο το ταξίδι ήταν 3 εβδομάδες στην Ιταλία και 1 εβδομάδα στη Γερμανία. Πρέπει να πω ότι όταν τέλειωσε το ταξίδι, είχαμε λεφτά στο αεροδρόμιο της Ρώμης για ένα σαντουίτς και 1 κοκακόλα. Και τα μοιραστήκαμε για να μπορέσουμε να έρθουμε πίσω. Είστε των ταξιδιών γενικότερα? Εγώ δυστυχώς επαγγελματικά ναι, είμαι υποχρεωμένος. Τώρα τα έχω περιορίσει σε κάποιο βαθμό, αλλά επειδή ήμουν ο επικεφαλής των διεθνών σχέσεων του ΑΚΕΛ, υπήρξε περίοδος που ταξίδευα σχεδόν 40 φορές το χρόνο. Τώρα είναι 5-6 ταξίδια το χρόνο. Μαζί να προσπαθούμε να έχουμε κατά διαστήματα ένα ταξίδι έτσι αραιά και που όχι συχνά. Πώς σας αρέσει να χαλαρώνετε? Με καλή παρέα, με καλό κόκκινο κρασί. Με τα εγγονάκια φαντάζομαι. Με τα εγγονάκια βέβαια. Και αυτό που κάποτε νιώθω έτσι στεναχώρια είναι ότι ο άντρος χάνει τις μικρές απολαύσεις με τα εγγονάκια εννοώ, λόγω χρόνου. Και η θάλασσα είναι, μας αρέσει πάρα πολύ και η ησυχία. Πάρα πολύ ησυχία. Ησυχία και πολιτική δεν πάνε και πολύ μαζί, ναι. Είναι η αλήθεια. Προσπαθούμε να βρίσκουμε κάποιον χρόνο να είμαστε έτσι απομονωμένοι. Το καλοκαίρι πρέπει να παραδεχτώ ότι για 4-5 χρόνια δεν είχαμε έτσι διακοπές καλές. Το περσινό καλοκαίρι, δηλαδή το 2015, περάσαμε 2 εβδομάδες μαζί στις Αρόδες με τα εγγονάκια, ήταν πολύ ωραία. Σοφία, πες μου αν είναι ρεαλιστική η σκηνή που θα περιγράψω. Μπορεί να είστε κάπου για φαγητό με τον άντρο ή στην παραλία με την οικογένειά σας και να έρθει κόσμος και να τον πιάσει κουβέντα για μισή ώρα, 40 λεπτά, 1 ώρα και να χαλάσει η ατμόσφαιρα, ρε παιδί μου, διότι εσείς πήγατε για να χαλαρώσετε και να μιλήσετε και να δείτε ο ένας τον άλλον και τελικά καταλήγει να μιλάει με κόσμο. Ισχύει αυτό? Γίνεται? Ισχύει αυτό, αλλά δεν θα έλεγα να χαλάσει η μέρα, επειδή θα βρεις κάποιο γνωστό ή κάποιον που αναγνωρίζει το πρόσωπο, μπορεί να θέλει να πει ένα γεια, να συστηθεί. Δεν θα έλεγα ότι χαλάει η διάθεση ή η παρέα. Εντάξει, τυχαίνει σε συγκεντρώσεις να είσαι στην έξοδο και να τον περιμένεις να τελειώσει την κουβέντα του, εσύ να περιμένεις. Με τα τηλέφωνα, πώς πάμε? Τα τηλέφωνα, καλά πάμε. Θα έλεγα ότι το τελευταίο διάστημα εγώ περιμένω τη Σοφία συνήθως όταν τελειώνουμε από συγκεντρώσεις. Διότι εγώ θέλω να φύγω αμέσως για να πάω να χαλαρώσω και πιάνει η Σοφία την κουβέντα, όμως είναι συχνό. Δεν είναι ο κανόνας. Ναι, είναι συχνό φαινόμενο, ήταν πολύ περισσότερο συχνό φαινόμενο, ιδιαίτερα και στην παραλία όταν πηγαίναμε να έρχεται κόσμος να μου μιλά. Δεν χαλάει η μέρα, όμως κάποτε είναι κουραστικό με την έννοια ότι σηκωνόμαστε κάποιες φορές να φύγουμε με το αυτοκίνητο και η Σοφία πρέπει να με περιμένει για μισή ώρα να τελειώσω την κουβέντα για να μπορέσουμε να φύγουμε. Σοφία, για να τελειώσουμε έτσι το πρώτο μέρος της εκπομπής που είσαι μαζί μας,
επειδή είσαι η σύζυγος του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ. Πλέον και μετά την Προεδρία Χριστόφια, Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ είναι εν δυνάμει πρόεδρος της Δημοκρατίας, ανάλογα των συνθήκων, του timing κτλ. Πώς θα αισθανόσουν ως πρώτη κυρία της Κύπρου? Το έχεις σκεφτεί ποτέ? Δεν θα ήθελα να το σκέφτομαι, αλλά δεν είναι κάτι που θα αποφασίσω εγώ με το τι με φοβίζει, τι με ευχαριστεί, τι θέλω ή δεν θέλω. Ελπίζω ότι δεν θα έρθει αυτή η ώρα που να το αντιμετωπίσω εγώ. Τόσο καλά. Κρίνοντας με και ξέροντας με πόσο αγχώνομαι και πόσο στρεσάρομαι με κάποια πράγματα, με τον κόσμο, με την κάμερα. Δεν θα ήθελα να μπω στην διαδικασία. Βέβαια, είπα, δεν είναι εγώ που θα αποφασίσω. Θα ήταν καλή πρώτη κυρία? Νομίζω ότι δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα. Οπότε, ας το αφήσουμε. Δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα. Νομίζω, ναι. Εξάλλου, οι προεδρικές εκλογές είναι πολύ μακριά. Άστε να δούμε τι θα γίνει με το Κυπριακό, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Δεν είναι στις προτεραιότητες ούτε τις δικές μου ένα τέτοιο ζήτημα. Μάλιστα. Να πάμε λοιπόν, Σοφία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου στην απόψινή μας εκπομπή. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και κύριε Κυπριανού, μετά θα είμαστε τέτα-τέτ. Ευχαριστώ. Ping-pong, badminton, squash, δεν ξέρω. Στη διάθεσή σου. Πώς θα εξελιχθεί. Πάντως είμαι καλός σε αυτά τα παιχνίδια. Το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε. Σε λίγο και πάλι μαζί, τέτα-τέτ, με τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ, Άντρο Κυπριανού. Επιστρέψαμε στο απόψινό μας τέτα-τέτ με τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ, κύριο Άντρο Κυπριανού, ο οποίος μας φιλοξενεί στο σπίτι του. Στο πρώτο μέρος ήμασταν μαζί με τη σύζυγό του, κυρία Σοφία Κυπριανού. Τώρα μείναμε τέτα-τέτ με τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ. Κύριε Κυπριανού, λοιπόν, είναι πολλά τα θέματα της επικαιρότητας. Ό,τι προτιμάς, στη διάθεση. Και είναι ανοιχτά πολλά θέματα της επικαιρότητας. Η αλήθεια είναι ότι το έναυσμα για να βρεθούμε, το timing, ήταν η επίσκεψή σας στην Τουρκία. Επισκεφθήκατε λοιπόν την Τουρκία πριν λίγο καιρό. Βρεθήκατε στην αυλή του Αρταξέρξη, όπως είχαν πει και πριν μερικά χρόνια για μια αντίστοιχη επίσκεψη του Νίκου Αναστασιάδη τότε. Και ήθελα να δω τι φέρατε πίσω στις αποσκευές σας. Τι καταλάβατε, τι αντιληφθήκατε από τις συναντήσεις σας στην Τουρκία? Καταρχάς θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν πήγα για να διαπραγματευτώ το Κυπριακό, παρόλο που είχα συναντηθεί με τον κύριο Αναστασιάδη για να διαβιβάσω κάποιες θέσεις της ελληνοκυπριακής πλευράς και στον Τούρκο Πρωθυπουργό και στον Υπουργό Εξωτερικών. Παραλαμβάνω, θα πω κάποια πράγματα, έστω και να ενοχλούν κάποιους και αν μου ασκείται έντονη κριτική, γιατί θεωρώ ότι τα πράγματα πρέπει να λέγονται με το δικό τους το περιεχόμενο και όχι όπως θα ήθελαν κάποιοι να ήταν. Το κλίμα μέσα στο οποίο μας δέχτηκαν ήταν πάρα πολύ καλό. Ενδεχομένως σκόπιμα. Εγώ λέω ότι και ανθρώπινα. Εντάξει, τον κύριο Τσαβούσογλου τον γνώριζα προσωπικά και δεν ανέμενα κάτι διαφορετικό από εκείνο, γιατί είχαμε ανέκαθεν φιλικές σχέσεις. Και με τον κύριο Νταβούτογλου όμως ήταν φιλικό το κλίμα. Από εκεί και πέρα είχαμε μια συζήτηση, σε βάθος τολμώ να πω, και με τους δύο, και με τον κύριο Νταβούτογλου, με τον οποίο αναλύσαμε τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή και τη σημασία του να λυθεί το Κυπριακό. Και συμφωνούσε ο κύριος Νταβούτογλου ότι άλλοτε το Κυπριακό δεν εξυπηρετεί ούτε τους στόχους της Τουρκίας, ούτε της Κύπρου, αλλά ούτε και της Ελλάδας. Και του ξεκαθάρισα ότι για να λυθεί το Κυπριακό πρέπει να ικανοποιηθούν οι βασικές ανησυχίες και των δύο κοινοτήτων στο νησί και όχι μόνο των Τουρκοκυπρίων. Ήταν λοιπόν μια επίσκεψη, θεωρώ, αρκετά σημαντική, με την έννοια ότι μας έδωσε την δυνατότητα να μεταφέρουμε κάποιες σκέψεις, να ακούσουμε δικές τους σκέψεις και προβληματισμούς. Ουδέποτε είπα ότι η Τουρκία είναι έτοιμη να λύσει το Κυπριακό. Είπα ότι εκείνοι μας είπαν πώς η Τουρκία θέλει να λύσει το Κυπριακό. Και η δική μου η απάντηση, και τότε αλλά και στις δημόσιες τοποθετήσεις, είναι ότι αυτό πρέπει να φανεί στην πράξη. Εκεί θα πρέπει να δούμε αν θα λυθεί ή όχι το Κυπριακό. Όμως, αγαπητέ Τάσο, μου επιτρέπει να πω το εξής. Διερωτούμε ειλικρινά τι θέλουμε. Εμείς θέλουμε να λυθεί το Κυπριακό ή όχι? Αν θέλουμε να λυθεί το Κυπριακό, δεν πρέπει να εξαντλήσουμε όλα τα περιθώρια που έχουμε στη διάθεσή μας
για να μπορέσουμε να διαμορφώσουμε δεδομένα τέτοια τα οποία να μας επιτρέψουν να πάμε σε λύση. Αν το ένα μας φοβίζει, το άλλο μας φοβίζει, το άλλο δεν θέλουμε να το κάνουμε για διάφορους λόγους, πώς θα λύσουμε τον Κυπριακό? Λέγοντας τα αυτά, δεν υπενήσουμε ότι πρέπει να προβούμε σε ενέργειες οι οποίες είτε θα υποβαθμίζουν την Κυπριακή Δημοκρατία, είτε θα παραμερίζουν τις βασικές αρχές λύσης του Κυπριακού. Αλλά πράγματα τα οποία είναι ανώδυνα, επιτέλους πρέπει να τα κάνουμε. Ήθελα να σας ρωτήσω γι' αυτό σε σχέση με την Κυπριακή Δημοκρατία. Είπατε ότι σας δέχτηκαν πολύ θερμά, είτε σκόπιμα είτε επειδή έτσι το ένιωθαν. Δέχτηκαν τον Γενικό Γραμματέα του κόμματος της αντιπολίτευσης της Κυπριακής Δημοκρατίας? Σίγουρα. Ή υπήρξε έτσι ένας... Όχι. Να πω ότι η συνάντηση με τον κύριο Νταβούτογλου έγινε στα γραφεία του κόμματος, το οποίο είναι πρόεδρος του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, το οποίο προεδρεύει αυτή τη στιγμή. Από αυτή τη στιγμή σημαίνει ότι δέχτηκε τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ στα γραφεία του κόμματος τους. Αναγνώρισαν το γεγονός ότι εκπροσωπώ δηλαδή το ΑΚΕΛ σε αυτές τις συναντήσεις. Είπατε πριν περίπου ένα μήνα σε συνέντευξή σας ότι η λύση του Κυπριακού είναι τόσο κοντά όσο μακριά. Ισχύει ακόμη αυτό και μετά την Τουρκία, μετά την επίσκεψή σας στην Τουρκία? Ισχύει και μετά από τις διάφορες δηλώσεις που γίνονται, αρνητικές εκατέρωθεν. Και από τον κύριο Ερντογάν εννοώ και από τον κύριο Ακιντζή, κάποιες και δικές μας σε κάποιες περιπτώσεις. Το λέω γιατί αν υπάρχει πολιτική βούληση, τα θέματα τα οποία έχουν απομείνει, παρόλο που είναι σύνθετα λόγω του ότι έχουν παρέλθει σχεδόν 42 χρόνια, πιστεύω ότι μπορούν με καλή θέληση να επιληθούν, αν υπάρχει πολιτική βούληση. Με αυτήν την έννοια είμαστε πολύ κοντά. Εάν δεν υπάρχει πολιτική βούληση, θα το επαναλάβω, και 100 χρόνια να συζητούμε, δεν πρόκειται να λυθεί το Κυπριακό. Γι' αυτό θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε οι πάντες ότι αν θέλουμε πραγματικά να λυθεί το Κυπριακό, και αναφέρομαι κυρίως στην Τουρκία και τον κύριο Ακιντζή, θα πρέπει να αποδεχτούμε τις βασικές αρχές λύσεις, όπως έχουν συμφωνηθεί από το 1977 και έχουν επαναβεβαιωθεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις μέχρι σήμερα. Είναι μετριοπαθής πολιτικός ο Ακιντζή? Τον γνωρίζω προσωπικά εδώ και αρκετά χρόνια και θεωρώ ότι είναι άνθρωπος που θέλει λύσεις στο Κυπριακό. Είναι μετριοπαθής γενικότερα στις πολιτικές θέσεις τις οποίες διατυπώνει, αλλά είμαι σίγουρος ότι είναι άνθρωπος που θέλει να λύσει το Κυπριακό. Δεν είναι εκπρόσωπος των Ελληνοκυπρίων, δεν συμφωνεί μαζί μας. Εξάλλου, εμείς δεν συμφωνούμε καν μεταξύ μας οι Ελληνοκύπριοι πώς πρέπει να λυθεί το Κυπριακό. Ο κύριος Ακιντζή έχει θέσεις οι οποίες διαφέρουν από εκείνον το οποίο εμείς θα θέλαμε. Πρέπει να τον πείσουμε. Πατάει πόδι στην Άγκυρα, πιστεύετε? Μπορεί να το κάνει? Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε συγκρουστεί περισσότερο από κάθε άλλο με την Τουρκία στο παρελθόν. Ανοιχτά, δημόσια. Ουδέποτε δίστασε να πράξει κάτι τέτοιο. Και πρόσφατα είχαμε τέτοια παραδείγματα, όταν άσκησε κριτική στον Ερντογάν για κάποια ζητήματα, κάποιες ενέργειες του, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων κλπ. Θεωρώ ότι αν πιστεί ότι θα είναι προς όφελος της Κύπρου, τότε θα το πράξει. Σε τι διαφέρει από τον Ταλάτ, με τον οποίο ιδεολογικά ήσασταν πιο κοντά? Νομίζω ότι και οι δύο είναι άνθρωποι που θέλουν λύσεις στο Κυπριακό. Από εκεί και πέρα είναι θέμα προσωπικότητας του καθενός. Και με τον Ταλάτ γιατί δεν τα καταφέραμε, γιατί δεν υπήρξε αυτή η κινητοποίηση όπως με τον Ακιντζή? Δεν είναι εύκολο κατά την άποψή μου να λυθεί το Κυπριακό, διότι υπάρχουν σειρά από προβλήματα. Το ένα μεγάλο πρόβλημα είναι οι τουρκικές διαχρονικές θέσεις, οι οποίες θεωρώ ότι τώρα υπάρχουν λόγοι για να διαφοροποιηθούμε. Ποια έννοια? Η Τουρκία θέλει να γίνει ένας περιφερειακός ενεργειακός κόμβος. Βλέπει να επιχειρούνται συνεργασίες στην περιοχή μας ευρύτερα, μεταξύ χωρών όπως είναι η Ελλάδα, η Κύπρος, το Ισραήλ, Ελλάδα, Κύπρος, Αίγυπτος. Τώρα επιχειρείται να συμπεριληφθούν και άλλες χώρες σε αυτήν την επαφή η οποία αναπτύσσεται, και η ίδια μένει έξω. Αυτόν την ενοχλεί και τις περιορίζει τους σχεδιασμούς, όπως περιορίζονται και οι σχεδιασμοί των ΗΠΑ. Πρέπει να πούμε για τα ενεργειακά ζητήματα στην ευρύτερη περιοχή, διότι μπορεί μεν σήμερα η τιμή του πετρελαίου και του φυσικού αερίου να είναι χαμηλή, αλλά δεν πρέπει να έχουμε αμφιβολία ότι τα πράγματα θα αλλάξουν ξανά
θα ανέβει η τιμή σε μερικά χρόνια. Οπότε η Τουρκία έχει αυτό το μεγάλο κίνητρο. Φοβάστε ότι με όλα αυτά που γίνονται τον τελευταίο καιρό, με το θέμα του κουρδικού κράτους, με την επέμβαση της Ρωσίας στη Συρία και όλα αυτά, μπορεί το Κυπριακό να πάει σε δεύτερη μοίρα για την Τουρκία? Ναι, θα ερχόμουν σε αυτό στο τέλος. Να μου επιτρέψει να πω ότι θεωρώ ότι και η Τουρκία ενδιαφέρεται να έρθει πιο κοντά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τουλάχιστον ο κύριος Νταβούτογλου και ο κύριος Τσαβούσογλου θεωρώ ότι είναι ευρωπαϊκά προσανατολισμένοι. Δεν ξέρω ο κύριος Ερντογάν πώς τοποθετείται έναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτήν την περίοδο. Οπότε και εδώ θα ξέρει πολύ καλά η Τουρκία ότι το Κυπριακό είναι εμπόδιο. Τώρα όλες αυτές οι τελευταίες εξελίξεις νομίζω ότι συμβάλλουν στο να συνειδητοποιήσει η Τουρκία τη σημασία της λύσης του Κυπριακού. Με ποια έννοια? Η Τουρκία πλέον αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα και με τη Ρωσία, με όλους τους υπόλοιπους γείτονες, και ο χώρος όπου τις αφήνεται για να αναπτυχθεί οικονομικά, και το έχει πει καθαρά σε εμάς ο κύριος Νταβούτογλου, ότι ενδιαφέρεται να υπάρξει μια οικονομική ζώνη ανάπτυξης στην Ανατολική Μεσόγειο. Ο χώρος λοιπόν είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Για να μπορέσει η Τουρκία να βγει προς την Ανατολική Μεσόγειο, είναι σημαντικό να ομαλοποιήσει τις σχέσεις της με την Ελλάδα και βέβαια και με την Κύπρο. Για να γίνουν όλα αυτά πρέπει να λυθεί το Κυπριακό. Ο Νταβούτογλου όμως, κύριε Κυπριανού, ήταν ο θεωρητικός για την πολιτική Ερντογάν και για την πολιτική των μηδενικών προβλημάτων με τους γείτονες, και φτάσαμε στο να μην υπάρχει... Απέτυχε πλήρως. Και κατανοεί ότι θα πρέπει να ακολουθηθεί μια άλλη τακτική, νομίζω, ο κύριος Νταβούτογλου. Και όλα αυτά... Ποιος κάνει κουμάντο? Συγγνώμη, επειδή αυτά πολλές φορές τα λέτε στις πολιτικές εκπομπές, τώρα τα δούμε λίγο πιο απλά σήμερα. Ποιος κάνει κουμάντο? Έτσι, πήγατε μία επίσκεψη. Άλλα λέει ο Νταβούτογλου, άλλα λέει ο Ερντογάν, άλλα λέει ο Τσαβούσογλου. Νομίζω ότι δεν πρέπει να υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι εκείνος που κάνει κουμάντο στην Τουρκία ακόμα είναι ο Ερντογάν. Δεν πρέπει να υπάρχει αμφιβολία για τούτο. Από εκεί και πέρα, ο Νταβούτογλου είναι ο πρωθυπουργός, είναι ο πρόεδρος του κόμματος πλέον. Προσπαθεί να θέσει το δικό του το στίγμα στις εξελίξεις στην Τουρκία. Ο Ερντογάν αντιμετωπίζει δυσκολίες και πιστεύω ότι οι δυσκολίες του θα αυξηθούν, γιατί πλέον έχει συγκρουστεί και με τη Ρωσία, έχει συγκρουστεί και με τις Ηνωμένες Πολιτείες για τα θέματα που αφορούν τους Κούρδους, παρόλο που αυτή η λυκοφιλία του με τις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχει εδώ και αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν είναι μόνο σήμερα. Να υπενθυμίσω ότι κατά τη διάρκεια των επεισοδίων στο πάρκο Γκίζ, πώς το λένε, στην Κωνσταντινούπολη, λέχθηκε έντονα τότε ότι πίσω από όλες τις κινητοποιήσεις ήταν οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες θεώρησαν ότι ήταν μια κατάλληλη στιγμή για να απομακρυνθεί ο Ερντογάν. Δεν τα κατάφεραν. Αυτό δείχνει ότι διατηρεί μεγάλη ισχύ. Και οι τελευταίες εκλογές το ίδιο δείχνουν. Ακριβώς. Οπότε νομίζω πως τα πράγματα δεν είναι απλά, είναι σύνθετα, είναι δύσκολα, αλλά όταν τα πράγματα είναι δύσκολα και σύνθετα δεν σηκώνεις τα χέρια πάνω και λες δεν μπορώ να κάνω τίποτε, γιατί το δεν μπορώ να κάνω τίποτε μας οδηγεί στη διχοτόμηση, πολύ απλά. Πάμε εκεί λοιπόν, πάμε στα δικά μας. Είπατε πριν ότι μεγάλο μέρος έχει καλυφθεί στις συνομιλίες, αλλά μένουν τα δύσκολα. Και μένουν τα δύσκολα. Και... Εμείς δεν τα ξέρουμε όμως, ο κόσμος δεν ξέρει ακόμη και ίσως θα πρέπει να ενημερωθεί όταν φτάσουμε προς το τέλος. Όμως βλέπουμε ακόμη φαινόμενα να ενημερώνεστε εσείς στο Εθνικό Συμβούλιο, ενώ όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί, και να γίνεται μετά αυτό το κουτσομπολιό και όλος αυτός ο θόρυβος με τη διαρροή εγγράφων από το Εθνικό Συμβούλιο. Όχι από εμάς. Εάν υπάρχει κάτι για το οποίο εμείς νιώθουμε περήφανοι, αγαπητέ Τάσο, είναι γιατί όλα αυτά τα τελευταία χρόνια, από τότε που θα έλεγα ότι πήρε την σημερινή του μορφή το Κυπριακό, δηλαδή μετά από το 1974, το ΑΚΕΛ έχει μια συνεπή γραμμή σε ό,τι αφορά το Κυπριακό. Είναι ύψιστη προτεραιότητα για μας η λύση, όχι οποιαδήποτε λύση. Και θέλω να το ξεκαθαρίσω, γιατί υπάρχει πάρα πολλή διαστρέβλωση από διάφορους με στόχο να χτυπηθεί το ΑΚΕΛ. Υπάρχει λοιπόν η δική μας θέληση για λύση στο Κυπριακό και ακολουθούμε συγκεκριμένη γραμμή από το 1977 μέχρι σήμερα. Τι γίνεται στο Εθνικό λοιπόν? Γιατί έχει αυτή την εικόνα το Εθνικό και ο κόσμος τα βλέπει? Δεν είναι μόνο σήμερα. Εγώ να σας υπενθυμίσω ότι επί Δημήτρη Χριστόφια όλοι οι υπόλοιποι
συμπεριλαμβανομένου και του Νίκου Αναστασιάδη, ήταν ενάντια στις θέσεις του Δημήτρη Χριστόφια. Σήμερα ο κύριος Αναστασιάδης έχει επιβεβαιώσει εκείνα τα οποία είχε συμφωνήσει ο κύριος Χριστόφιας με τον κύριο Ταλάτ. Έχουν συναντήληψη, όπως την ονομάζουν, με τον κύριο Ακιντζή. Δεν την ονομάζουν σύγκληση γύρω από αυτά τα ζητήματα. Έχουν ουσιαστικά επαναβεβαιωθεί όλες οι συγκλήσεις, με εξαίρεση το θέμα της εκπεριτροπής προεδρίας. Τώρα, από εκεί και πέρα, να μου επιτρέψει να πω ότι γίνεται πάρα πολύ διαστρέβλωση σε μια προσπάθεια να εκφοβιστεί ο κόσμος. Παραδείγματος χάρη, το θέμα της μετεξέλιξης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Να πιάσω ένα από τα ζητήματα που θεωρούνται από τα πλέον σημαντικά. Με βάση το διεθνές δίκαιο, πότε υπάρχει μετεξέλιξη ενός κράτους από ένα σύστημα σε ένα άλλο σύστημα. Από το ενιαίο κράτος στο ομόσπονδο. Όταν αυτό το κράτος εξακολουθεί να συμμετέχει με τους ίδιους όρους σε οργανισμούς όπου υπάρχει κρατική συμμετοχή, όπως είναι δηλαδή ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και ούτω καθεξής, και έτσι θα συνεχίσουμε στη δική μας την περίπτωση. Άρα υπάρχει συνέχεια σε αυτήν την περίπτωση. Υπάρχει συνέχεια. Όταν αναγνωρίζονται οι διεθνείς συνθήκες οι οποίες είχαν υπογραφεί από την Κυπριακή Δημοκρατία και ο κύριος Χριστόφιας κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων και έχουν επαναβεβαιωθεί από τον κύριο Αναστασιάδη, είχε ουσιαστικά επιβεβαιώσει ότι οι 1500 διεθνείς συνθήκες θα γίνονταν αποδεκτές. Και η τρίτη πτυχή είναι να μην υπάρχει απόσχηση. Και αυτά καταγράφονται. Όλα αυτά έχουν συμφωνηθεί. Δεν δέχομαι λοιπόν την άποψη που διατυπώνεται από κάποιους ότι δεν προβλέπεται η μεταξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Προβλέπεται με έναν σαφέστατο τρόπο. Έχουμε εκθέσεις εμπειρογνωμόνων οι οποίες μας λένε ότι δεν πρέπει να ανησυχείτε. Αυτά τα οποία είχαν συμφωνηθεί τότε οδηγούν στη μεταξέλιξη. Άρα αυτοί που λένε ότι δεν θα είναι μεταξέλιξη, αυτά τα κόμματα, αυτοί οι χώροι... αλήθεια. Δεν λένε την αλήθεια στον Κυπριακό λαό. Ένα άλλο σημαντικό θέμα που θέλω να το συζητήσουμε μαζί σας, διότι εκεί έχει θέμα το ΑΚΕΛ, είναι το θέμα της ασφάλειας. Λοιπόν, φαίνεται ότι οι Τουρκοκύπροι και η Τουρκία θέλουν να υπάρχει ένα είδος ασφάλειας και εγγύσεων και μια εναλλακτική που θα μπορούσε να ήταν το ΝΑΤΟ βρίσκει ανάχωμα στο ΑΚΕΛ, το οποίο λέει ότι εγώ με ΝΑΤΟ στις εγγύσεις και στην ασφάλεια δεν περνάω τη λύση. Γιατί όμως αυτές οι ιδεολογικές αγκυλώσεις να υπάρχουν εκεί σε ένα τόσο σημαντικό θέμα που θα μπορούσατε να κάνετε την υπέρβαση? Ναι. Καλύτερα να είναι το ΝΑΤΟ παρά να είναι ο τουρκικός στρατός. Ξέρεις ποιο είναι το πιο εκπληκτικό? Ότι αυτή τη συζήτηση την κάνουμε μόνο εμείς, οι Ελληνοκύπροι μεταξύ μας. Κανένας άλλος δεν συζητάει για κάτι τέτοιο. Έχει ακουστεί γι' αυτό? Όχι, ναι, έχει ακουστεί από εμάς. Εμείς το θέτουμε κάτω. Ωραία, σε αυτή την περίπτωση που οι Τούρκοι θα δεχόντουσαν να μην μείνουν εδώ για εγγύσεις. Τώρα να σου πω για να... Και να είναι το ΝΑΤΟ, δεν θα το δεχόσασταν? Τώρα να σου πω για να καταλάβεις τι γίνεται. Επαναλαμβάνω ότι αυτές τις συζητήσεις τις κάνουμε μόνο εμείς μεταξύ μας. Όταν συναντήθηκα με τον κύριο Νταβούτογλου, ο κύριος Νταβούτογλου μου είπε: πρέπει να καταλάβετε ότι το θέμα των εγγύσεων για μας είναι κόκκινη γραμμή. Οι Τουρκοκύπροι έζησαν πολύ δύσκολες στιγμές το 1963, πέρασαν πολύ δύσκολες στιγμές το 1974 όταν ανάλαβε η πραξικοπηματική κυβέρνηση και φοβούνται μην τυχόν επανάληψη. Μου είπαν ότι αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη ζούμε ακραία φαινόμενα σε διάφορες χώρες. Μπορεί στην Κύπρο και στην ελληνοκυπριακή κοινότητα αυτή τη στιγμή να υπάρχει μια δημοκρατική κατάσταση, αλλά πάντοτε υπάρχει ο κίνδυνος μια ακραία κατάσταση να ανέλθει στην εξουσία. Και αυτό φοβίζει τους Τουρκοκύπριους. Θέλουν τις εγγυήσεις της Τουρκίας. Και του είπα το εξής πάρα πολύ απλό. Εάν οι Τουρκοκύπροι πέρασαν άσχημες στιγμές, οι Ελληνοκύπροι πέρασαν πολύ χειρότερες. Δεχτήκαμε εισβολή, εξακολουθούμε να ζούμε κάτω από συνθήκες ημικατοχής. Ως εκ τούτου έχουμε πολύ περισσότερες ανησυχίες και φοβίες από τους Τουρκοκύπριους και δεν μπορούμε σε καμιά περίπτωση να δεχτούμε εγγυήσεις. Μιλούσαν πάντα για εγγυήσεις της Τουρκίας, όχι του ΝΑΤΟ ή του οποιοδήποτε άλλο. Ο κύριο Νταβούτογλου μιλώ. Και η αντίδραση του βέβαια όταν κατάλαβε ότι τα επιχειρήματα του δεν είχαν μακριά από τα τον όρο εισβολή το δέχτηκε στη συζήτησή σας, το invasion? Δεν το σχολίασε καθόλου. Δεν το σχολίασε. Όταν λοιπόν κατάλαβαν ότι τα επιχειρήματα του δεν μπορούσαν να είναι πιστικά,
είπε εντάξει, λύστε όλα τα υπόλοιπα και τότε να συζητήσουμε για τα θέματα της ασφάλειας. Με τον κύριο Τσαβούσογλου έγινε κουβέντα για το θέμα του ΝΑΤΟ στο τραπέζι όταν τρώγαμε. Ένας από τους υπηρεσιακούς του Υπουργείου Εξωτερικών είπε θα λύναμε πολύ εύκολα το θέμα, τα ζητήματα της ασφάλειας, εάν δεχόμαστε τις νατοικές εγγυήσεις. Αλλά ο κύριος Κυπριανού δεν τις δέχεται, οπότε δεν μπορούμε να λύσουμε αυτό το θέμα. Του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Εγώ χαμογέλασα και απάντησε ο κύριος Τσαβούσογλου. Η απάντηση του ήταν γιατί νατοικές εγγυήσεις. Η Κύπρος δεν είναι στο ΝΑΤΟ. Να εγγυηθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακόμη Αυτή ήταν η απάντηση του κύριου Τσαβούσογλου. Ναι. Δεν χρειάστηκε να σχολιάσω εγώ. Αν ο πρόεδρος Αναστασιάδης φέρει ένα προσχέδιο λύσης, το οποίο σε γενικές γραμμές σας ικανοποιεί, θα συμπορευτείτε μαζί του για να περάσει το σχέδιο από το δημοψήφισμα? Μακάρι να έρθει το σχέδιο και να είναι όπως να ανταποκρίνεται στις προσδοκίες των Ελληνοκυπρίων και πιστέψτε με ότι εμείς δεν θα ενεργήσουμε όπως το Δημοκρατικό Συναγερμό επί διακυβέρνησης Χριστόφια. Είπα και προηγουμένως ότι για μας είναι θέμα ύψης της προτεραιότητας η λύση στο Κυπριακό. Θέλουμε να εξασφαλίσουμε κάποια πράγματα. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός, κύριε Κυπριανού, το 4 πήρε το πολιτικό κόστος με πρόεδρο τον Νίκο Αναστασιάδη του κόμματος και σε ένα κόμμα το οποίο χαρακτηρίζεται ότι τέλος πάντων υπάρχει μια ισχυρή εθνικόφρονη τάση, είπε ναι στο σχέδιο ΑΝΑΝ. Ναι, ενώ το ΑΚΕΛ, το οποίο έχει γαλουχίσει γενιές και γενιές για τα αδέρφια μας τους Τουρκοκύπριους και υπέρ της λύσης, είπε όχι, ναι, μπορεί. Είναι ένα mea culpa αυτό του ΑΚΕΛ, ένα ραντεβού με την ιστορία που χάθηκε? Το σχέδιο ΑΝΑΝ, κατά την άποψη μου, δεν ανταποκρινόταν στις προσδοκίες του Κυπριακού λαού. Δεν μπορούσε να αποτελέσει την βάση για λύση. Για διάφορους λόγους που νομίζω ότι πλέον δεν έχει σημασία. Ναι, αλλά είχαμε 12 χρόνια μετά και ακόμη ψαχνόμαστε. Θα συμφωνήσω μαζί σας ότι ψαχνόμαστε και αν δεν γινόταν αρκετή δουλειά από τον Δημήτρη Χριστόφια θα ψαχνόμαστε ακόμα περισσότερο. Εκείνο που λέω είναι ότι το 2004 είχαμε μπροστά μας ένα σχέδιο το οποίο δεν ανταποκρινόταν στις προσδοκίες του Κυπριακού λαού και εύχομαι και ελπίζω ότι αν καταφέρουμε τώρα να προχωρήσουμε και αν καταφέρουμε να υπάρξει μια συναντήληψη, αυτό που θα τεθεί ενώπιον του Κυπριακού λαού θα είναι καλύτερο. Δεν είχατε απόφαση για να πάτε με ναι στο σχέδιο ΑΝΑΝ και ανατράπηκε τελευταία στιγμή? Αγαπητέ Τάσο, όλα αυτά είναι παραμύθια. Είναι παραμύθια. Μα η ανατροπή έγινε Μεγάλη Παρασκευή, κύριε Κυπριανού. Είναι παραμύθια, να μου επιτρέψετε να πω. Είχαμε μια διήμερη συνεδρίαση της Κεντρικής Επιτροπής, στην οποία ζήτησαν τον λόγο πάρα πολλοί. Ξεκίνησε η συζήτηση την πρώτη μέρα, εξελισσόταν η συζήτηση, συνεχίστηκε τη δεύτερη ημέρα και οι αποφάσεις πάρθηκαν τη δεύτερη ημέρα. Οι αποφάσεις ήταν συγκεκριμένες. Απαιτήσαμε από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών κάποια πράγματα και αν αυτά ικανοποιούνταν, τότε θα μπορούσαμε να πούμε ναι στο δημοψήφισμα. Εντάξει, αυτός ήταν ένας τακτικισμός, δεν ήταν. Ήθελατε να εγκλωβιστείτε από κάτι. Εσύ μπορεί να το λες, αν υποχρεωνούμαστε να τοποθετηθούμε τότε, το είχαμε ξεκαθαρίσει στα Ηνωμένα Έθνη, ότι θα λέγαμε όχι. Αυτή ήταν η θέση μας. Επειδή είχα εξουσιοδοτηθεί εγώ από το ΑΚΕΛ να μεταβώ στην έδρα των Ηνωμένων Εθνών στο αεροδρόμιο Λευκοσίας, να μεταφέρω την απόφαση μας στον κύριο Ντεσότο και να του εξηγήσω όλα αυτά, του είχα πει ότι αν επιμένετε στη θέση την οποία διατυπώνετε, τότε είμαστε υποχρεωμένοι να πούμε όχι. Σας φοβίζει το ενδεχόμενο να έχουμε την ίδια ατμόσφαιρα όπως είχαμε πριν το δημοψήφισμα για το σχέδιο ΑΝΑΝ? Πρέπει να την αποφύγουμε. Είναι γεγονός ότι κάποιοι θέλουν να καλλιεργήσουν τη διχόνοια στο λαό. Δεν θα τους ακολουθήσουμε. Εμείς θα επιχειρήσουμε να διατηρηθεί ένα διαφορετικό κλίμα. Πολύ διαφορετικό κλίμα. Δεχόμαστε όλες τις απόψεις εμείς. Έχει τεράστια σημασία όμως να μην εκφοβίζουμε τον κόσμο και να διαμορφωθεί έναν περιβάλλον τέτοιο που θα επιτρέψει την ήρεμη έκφραση όλων των θέσεων και εκεί ο κόσμος να κρίνει και να τοποθετηθεί. Η δική μας η άποψη που έχουμε διαβιβάσει στον κύριο Αναστασιάδη και το έχει πει και ο ίδιος εξάλλου δημόσια πολλές φορές είναι ότι εάν δεν συμφωνεί με το τελικό κείμενο το οποίο θα ετοιμαστεί, πρέπει να αναλάβει ο ίδιος την ευθύνη για το πώς θα προχωρήσουμε. Δεν πρέπει να θέσει διλήμματα ξανά στον Κυπριακό λαό. Και θεωρώ ότι και τότε θα μπορούσαμε να είχαμε αποφύγει τα δημοψηφίσματα από τη στιγμή που ο πρόεδρος της Δημοκρατίας τότε, ο
κύριος Παπαδόπουλος, δεν συμφωνούσε με το σχέδιο ΑΝΑΝ. Έπρεπε να το είχαμε αποφύγει το δημοψήφισμα, κατά την άποψή μου. Έτερον εκάτερον. Έγινε. Εκείνο που πρέπει να πράξουμε τώρα. Μπορούσε να ήταν βελτιωμένο το σχέδιο ΑΝΑΝ. Εντάξει, είναι παλιά κουβέντα. Αυτή είχε γίνει και στην προεκλογική. Θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Ναι. Και θεωρώ ναι, ότι υπήρχαν περιθώρια να γίνει καλύτερη διαπραγμάτευση και να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Το σλόγγαν «Τα σύνορα μας είναι στην Κερίνια», αυτό το σύνθημα, ήταν ανέκαθεν ένα ουτοπικό σύνθημα, Όχι, ένα ψέμα των πολιτικών μας? Μα τα σύνορα μας είναι στην Κερίνια. Θα επανενώσουμε την Κύπρο και τα σύνορα μας θα είναι στην Κερίνια. Απλώς η Κερίνια θα είναι κάτω από την διοικητική αρμοδιότητα της τουρκοκυπριακής συνιστώσας οντότητας. Αλλά τα σύνορα της Κυπριακής Δημοκρατίας, ή όπως θα ονομάζεται τότε, θα είναι στην Κερίνια. Το σύνθημα είναι σωστό, δεν είναι λάθος. Απλώς πρέπει να κατανοήσουμε ότι από τη στιγμή που έχουμε ότι θα υπάρχουν. Οι Κερινιώτες θα πάνε σπίτι τους. Θα έχουν το δικαίωμα με βάση τη συμφωνία Χριστόφια-Ταλάτ που επαναβεβαιώθηκε από τον κύριο Αναστασιάδη και τον Ακιντζή, θα έχουν το δικαίωμα εγκατάστασης, απόκτησης περιουσίας, διακίνησης και εργασίας σε οποιοδήποτε μέρος της Κύπρου. Εκείνο το οποίο μόνο συζητούμε είναι το ενδεχόμενο περιορισμού των πολιτικών δικαιωμάτων, εάν και εφόσον εκείνοι που θα επιστρέψουν θα είναι περισσότεροι από τους Τουρκοκύπριους που θα είναι εκεί. Πράγμα το οποίο, να μου επιτρέψεις να πω, ότι το θεωρώ απομακρυσμένο. Μόνον αυτόν, και εδώ λέγεται μια μεγάλη ανακρίβεια από κάποια κόμματα σήμερα, τα οποία... Ποια κόμματα? Ακούω τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ που λέει ότι μόνο τα 2 από τα 4 δικαιώματα έχουν. Και αυτό δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Το right of abode, το οποίο έχει συμφωνηθεί, είναι ξεκάθαρο. Ότι αυτά τα 4 δικαιώματα είναι κατοχυρωμένα. Δεν υπάρχει περιορισμός. Οι βασικές ελευθερίες είναι κατοχυρωμένες. Ο πρόεδρος της ΕΔΕΚ μιλά για ρατσιστική λύση. Διαφωνούμε. Μα για να έχεις ομοσπονδία, πρέπει τουλάχιστον να έχεις 2 περιφέρειες. Δεν μπορεί να έχεις ομοσπονδία και να έχεις μόνο μία περιφέρεια. Στις προσεχείς βουλευτικές εκλογές του Μαΐου, πιστεύετε ότι θα παίξει ρόλο για το τι θα ψηφίσει ο κόσμος το κριτήριο της προοπτικής επίλυσης του Κυπριακού και πώς βλέπει ο καθένας? Θέλω να ελπίζω πως ναι. Αλίμονον αν δεν θέλουμε να δώσουμε προοπτική και ελπίδα στον τόπο μας. Και αγαπητέ Τάσο, ό,τι και να λέγεται, εάν δεν λυθεί το Κυπριακό με σωστόν τρόπο, τότε και στην οικονομία θα δεινοπαθήσουμε για πολλά χρόνια ακόμα. Να πάμε τώρα στο Αγγέλ, και μια και είπαμε για τις βουλευτικές εκλογές. Ποιος είναι ο πύχης για να είστε ικανοποιημένος? Πιο ψηλά από ότι είμαστε στις ευρωεκλογές. Εγώ θα έλεγα... 30 δηλαδή. Θα έλεγα, αν θα κάναμε αυτή τη συζήτηση σε 1,5 μήνα, θα μπορούσα να σου θέσω επακριβώς των στόχων τον οποίο θα έχουμε διαμορφώσει. Το 30 είναι ρεαλιστικό, πιστεύετε? Θεωρώ πως ναι. Η πρωτιά είναι ρεαλιστική? Πολύ δύσκολη. Γιατί πιστεύετε ότι είναι δύσκολη, παρά το ότι υπάρχει κυβέρνηση Δημοκρατικού Συναγερμού, που οι κυβερνήσεις πάντα έχουν μια φθορά, 3 χρόνια μνημονίου, το οποίο φυσικά μέχρι τις εκλογές δεν θα υπάρχει, και αυτό σαφέστατα θα βοηθήσει τον συναγερμό. Γιατί να μην... Όταν το ΑΚΕΛ ήταν στην κυβέρνηση και δεχόταν εκείνη την ισοπεδωτική επίθεση από όλες τις πλευρές, πριν από το Μαρί, στις βουλευτικές εκλογές πήραμε 33%, 32,7%. Θεωρώ λοιπόν ότι οι ψηφοφόροι του Δημοκρατικού Συναγερμού, ανεξάρτητα από το πώς νιώθουν, θα δώσουν ακόμα κάποια εμπίστοση χρόνου στο κόμμα τους. Θα παίξει ρόλο το αποτέλεσμα για το τι θα κάνετε εσείς στη συνέχεια, αν θα επαναδιεκδικήσετε δηλαδή την ηγεσία του ΑΚΕΛ? Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι αν δεν λυθεί το Κυπριακό, και να λυθεί το Κυπριακό βέβαια, το ΑΚΕΛ θα επιδιώξει με κάποιον τρόπο να βρεθεί στην εξουσία, με συνεργασίες. Είναι πολύ δύσκολες οι συνεργασίες, πρέπει να το παραδεχτώ, μέσα στα δεδομένα τα οποία υπάρχουν. Έχουμε συνεδριακές αποφάσεις οι οποίες καθορίζουν πότε επιδιώκουμε συνεργασίες. Όμως δεν σας κρύβω ότι ναι, αν διαμορφωθούν τα δεδομένα εκείνα τα οποία θα επιτρέψουν στο ΑΚΕΛ με τον ένα ή τον άλλον τρόπο να επανέλθει στην εξουσία, θα διεκδικήσουμε την εξουσία. Πάντοτε ψάχνοντας για συνεργασίες βέβαια.
Συνεργασίες όμως, όπως το είπατε. Πολύ δύσκολες. Δηλαδή, όπως φαίνεται τώρα, είτε με το Δίκο, που είναι ο βασικός συνεργάτης όσες φορές είσαστε στην εξουσία, φαίνεται ότι είσαστε πολύ μακριά. Όπως είναι διαμορφωμένα τα δεδομένα, αναγνωρίζω ότι είναι σχεδόν αδύνατο να υπάρξουν τέτοιου είδους συνεργασίες. Είχε και έχει κόστος το ΑΚΕΛ λόγω της πενταετίας Χριστόφια? Θα ήταν ψέμα να πω ότι δεν είχε. Κόστος το οποίο όμως διαμορφώθηκε με το γεγονός ότι κατάφεραν να πείσουν τον κόσμο ότι για όλα περίπου έφταιγε ο Δημήτρης Χριστόφιας. Και το ΑΚΕΛ, όχι μόνο ο Δημήτρης Χριστόφιας. Δεν ήταν προσωπικό το θέμα. Θα είναι πρόβλημα για το ΑΚΕΛ που για πρώτη φορά θα κατέβει στις εκλογές χωρίς τον Νίκο Κατσουρίδη στο ψηφοδέλτιό του? Καθόλου. Γιατί να είναι πρόβλημα? Πολλά στελέχη του ΑΚΕΛ στο παρελθόν έφτανε η ώρα που έπρεπε να αποχωρήσουν. Και ο Δημήτρης Χριστόφιας ήταν 22 χρόνια γενικός γραμματέας του ΑΚΕΛ, ήταν πρόεδρος της Βουλής, πρόεδρος της Δημοκρατίας, δεν είναι υποψήφιος με το ΑΚΕΛ. Και αυτό δεν προκαλεί πρόβλημα. Γιατί να προκαλέσει πρόβλημα η απουσία του οποιοδήποτε άλλου στελέχου? Διότι είναι ένα προβεβλημένο στέλεχος που χαίρει εκτίμησης από την κοινωνία και γενικότερα έπαιζε και ένα ρόλο μέσα στο κόμμα, στις εκλογές, πριν τις εκλογές και μετά τις εκλογές, ανάλυσης, οργάνωσης και γενικότερα θεωρείται ότι ένα καταλυτικό ρόλο. Μας αδικείται όλους τους υπόλοιπους. Επειδή ακούω συχνά ότι ήταν μάλιστα και ο βουλευτής ο Νίκος Κατσουρίδης που έπαιρνε τους περισσότερους σταυρούς, θέλω να σε υπενθυμίσω ότι την τελευταία φορά που ήμουν στις εκλογές, το 2006, και είχα ανάγκη και εγώ από σταυρών, εγώ ήμουν ο πρώτος βουλευτής του ΑΚΕΛ σε σταυρούς. Ήμουν πρώτος Παγκύπρια σε αριθμό σταυρών. Οπότε τα πράγματα δεν παρουσιάζονται πάντοτε στις πραγματικές διαστάσεις. Ο Νίκος ο Κατσουρίδης διαδραμάτιζε σημαντικό ρόλο στις εκλογικές αναμετρήσεις, αλλά και άλλα στελέχη διαδραματίζαν εξίσου σημαντικό ρόλο και θεωρώ ότι έχουμε σήμερα πάρα πολλά αξιόλογα στελέχη που μπορούν να καλύψουν το οποιοδήποτε κενό. Γιατί απομακρύνθηκε ο Κατσουρίδης από το ΑΚΕΛ? Τι εννοεί απομακρύνθηκε? Εξακολουθεί να είναι βουλευτής του ΑΚΕΛ. Ναι, ενώ δεν θα κατέβει στις επόμενες εκλογές. Καλά, είχε 5 θητείες ο Νίκος Κατσουρίδης. Εμείς πήραμε απόφαση ότι με πάνω από 3 θητείες κάποιοι θα πρέπει να αποχωρήσουν. Δεν πρέπει να επαναδιεκδικούν, γιατί μετά από 3 θητείες. Θεωρούμε ότι αυτό το πράγμα οδηγεί στη δημιουργία κατεστημένων που δεν είναι καλά για την κοινωνία. Υπάρχει όμως η αντίληψη, κύριε Κυπριανού, ότι με τον Κατσουρίδη υπάρχει ένα είδος προσωπικής βεντέτας, ότι θα ήταν ο διάδοχος μετά τον Χριστόφια που πήγε στο Προεδρικό. Εσείς προωθηθήκατε από τον Δημήτρη Χριστόφια και έτσι, ας πούμε, υπάρχει μια βεντέτα ανάμεσά σας. Χαίρομαι γιατί θέτεις αυτό το ερώτημα να το απαντήσω, διότι μέχρι σήμερα δεν έτυχε να το σχολιάσω. Δεν σας ξαναρώτησε κανένας άλλος συνάδελφος? Κανένας δεν με ξαναρώτησε. Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι ο Δημήτρης Χριστόφιας σε μια τηλεοπτική εκπομπή έθεσε κάποιες προδιαγραφές, ας τις ονομάσω. Στην Ειρήνη Χαραλαμπίδου. Κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά που θα έπρεπε να έχει ο ηγέτης του ΑΚΕΛ. Ναι. Διερωτούμε γιατί κάποιος πρέπει να θεωρήσει ότι ο Νίκος ο Κατσουρίδης δεν πληρούσε εκείνα τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Είναι ποιοτικά χαρακτηριστικά που θα πρέπει να διακρίνουν, αν με ρωτάτε εμένα, τον κάθε πολιτικό. Εντάξει, όχι τον ηγέτη κατά ανάγκη του ΑΚΕΛ. Δεν είναι μια υπεκφυγή γιατί αυτό? δεχόμαστε, γιατί όλοι κατάλαβαν τότε ότι ήταν για τον Κατσουρίδη. Αγαπητέ Τάσο, να χρησιμοποιούμε τη λογική μας. Επιμένω σε αυτό. Μα για τη λογική η ερώτηση λοιπόν η πρώτη και η απλή είναι, καλά, γιατί να θεωρηθεί ότι ο Νίκος ο Κατσουρίδης δεν πληρούσε εκείνα τα ποιοτικά κριτήρια? Δεν είναι προσβλητικό να θεωρούμε ότι ο Νίκος Κατσουρίδης δεν τα πληρούσε αυτά τα κριτήρια? Εάν δεν τα πληρούσε, γιατί τότε κάποιος να επιμένει ότι θα έπρεπε να ήταν εκείνος ο ηγέτης του ΑΚΕΛ? Αφού δεν πληρούσε κάποια κριτήρια που επαναλαμβάνω και επιμένω ότι η δική μου η απέτηση είναι το κάθε πολιτικό στέλεχος του ΑΚΕΛ να τα πληρεί, όχι ο κατά ανάγκη ο γενικός γραμματέας. Ναι, αλλά αυτές τις προϋποθέσεις πρέπει να τις ικανοποιεί ο κάθε ένας που ασχολείται με την πολιτική. Αυτό που λέτε θα μπορούσαμε να το δεχτούμε αν μετά δεν ακολουθούσαν οι υπόλοιπες δηλώσεις του κ. Χριστόφια που κατονόμαζαν τον Κατσουρίδη για τα ουίσκια, για το ένα, για το άλλο. Αυτές οι δηλώσεις έγιναν τώρα. Ναι, άρα αποδεικνύουν ότι τότε... Ας κρίνουμε τον άντρο Κυπριανού από την πορεία. Εάν κάποιος θέλει να πει ότι ο άντρος Κυπριανού είναι αποτυχημένος για αυτούς και αυτούς τους λόγους, έχει κάθε δικαίωμα να το πει. Άρα βεντέτα δεν υπήρχε με Κατσουρίδη? Δεν έχω βεντέτα με κανέναν εγώ. Αντιθέτως θα πω ότι ανέχθηκα πάρα πολλά πράγματα. Δεν μίλησα ποτέ δημόσια για κάποια πράγματα τα οποία θα μπορούσα πολύ εύκολα να ανατρέψω αν αποφάσιζα να μιλήσω. Γιατί θεωρώ ότι είναι και θέμα αξιοπρέπειας. Να υποχρεώνεσαι να μπαίνεις σε συζητήσεις οι οποίες
να υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου για πράγματα τα οποία κατά την άποψή μου είναι τόσο αυτονόητα. Υπήρξε σκιά στο θέμα της δρομολαξιάς? Σκιά με ποια έννοια, σε που αφορούσε στον κύριο Κατσουρίδη. Το θέμα αυτόν έχει ερευνηθεί από την Επιτροπή Ελέγχου. Έχει ετοιμαστεί ένα πόρισμα που καταγράφει ευθύνες διαφόρων στελεχών σε διάφορες βαθμίδες για το συγκεκριμένο ζήτημα και έχουν ληφθεί σχετικές αποφάσεις. Ο Βενιζέλος Ζανέτος θεωρείται ότι είναι στη φυλακή άδικα? Αυτή είναι η πεποίθηση μου, ναι. Είναι η έντονη μου πεποίθηση ότι αδικαιολόγητα είναι στη φυλακή. Και δεν σας κρύβω ότι νιώθω πολύ έτσι έντονα για αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα. Έχει ευθύνη και το ΑΚΕΛ για αυτό το αποτέλεσμα? Μέσα ότι ο Βενιζέλος μέσα από τις ισορροπίες του κόμματος και τις αντιπαλότητες του κόμματος φτάσατε σε αυτό το όχι, δεν υπήρχαν αντιπαλότητες στο κόμμα. Σε κάθε κόμμα υπάρχουν. Εντάξει, μην τα ξυδανικεύουμε τώρα. Επαναλαμβάνω ότι εάν... Τώρα με υποχρεώνει να λέω πράγματα για τον εαυτό μου που δεν θέλω να τα λέω. Δεν θέλω να μιλώ για τον εαυτό μου. Δεν πειράζει, κάντε μια εξαίρεση. Όχι, δεν θέλω να μιλήσω και δεν θα πω για τον εαυτό μου, αλλά πιστέψτε με ότι στο ΑΚΕΛ τα τελευταία, πάντοτε, αλλά θεωρώ ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, ουδέποτε λειτουργήσαμε με ιστεροβουλία, δηλαδή με σκοπό να αποκλείσουμε τον οποιοδήποτε. Αντιθέτως, η προσπάθεια ήταν πάντοτε να συμμετέχουν όλοι στις διαδικασίες και ο καθένας να αποδείξει τι αξίζει. Και εκείνος που αξίζει ανελίσσεται, εκείνος που για διάφορους λόγους δεν συνεργάζεται με το υπόλοιπο σύνολο, τότε ενδεχομένως να αφαιθεί κάπως στο περιθώριο. Ο Νίκος Κατσουρίδης δεν άξιζε να γίνει Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ? Μα πολλοί αξίζουν να γίνουν γενικοί γραμματείς του ΑΚΕΛ, αλλά ένας δυστυχώς πρέπει να ήταν. Σας λέω κάτι που λέει ο κόσμος, που λέει η κοινωνία. Η Κεντρική Επιτροπή, ναι, αλλά να μου επιτρέψει να πω ότι η Κεντρική Επιτροπή του ΑΚΕΛ είναι εκείνη που ξέρει καλύτερα από τον κάθε έναν ποιος θα μπορούσε να ήταν ο Γενικός Γραμματέας. Από τότε που αναλάβατε την ηγεσία του ΑΚΕΛ, και ενώ ο Δημήτρης Χριστόφιας ήταν στο Προεδρικό Μέγαρο, και μετά, πολλοί λένε ότι είστε στη σκιά του. Δημιουργήθηκε αυτή η εντύπωση ότι είστε στη σκιά του Δημήτρη Χριστόφια. Αυτό θεωρείτε ότι σας αδικεί, σας θυμώνει? Δεν είμαι στη σκιά του Δημήτρη Χριστόφια. Είναι ένα μεγάλο ψέμα το οποίο αναπαράγεται από διάφορους και ξέρω ποιοι είναι αυτοί που το αναπαράγουν αυτό το πράγμα. Μα όλο θεωρίες συνωμοσίας μου λέτε. Όχι, δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας. Δεν είναι καθόλου θεωρίες συνωμοσίας. Καλά, ο Δημήτρης Χριστόφιας τώρα δεν είναι καν μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Πώς είμαι στη σκιά του Δημήτρη Χριστόφια? Όλα αυτά που αποφασίζονται καθημερινά έχει ανάμειξη ο Δημήτρης Χριστόφιας. Παρεμβαίνει, επικοινωνεί μαζί σας, μιλάτε? Προσπαθούμε μια φορά το μήνα να συναντιόμαστε. Να τον ενημερώνω για τα πολιτικά ζητήματα, τις εξελίξεις και να ανταλλάσσουμε απόψεις. Από εκεί και πέρα ουδέποτε είχε ανάμειξη, ούτε όταν ήταν πρόεδρος της Δημοκρατίας είχε ανάμειξη στη λήψη αποφάσεων, ούτε και τώρα έχει τέτοια ανάμειξη, τέτοιου είδους ανάμειξη που το αποδίδω. Ένα μεγάλο θέμα της κυπριακής κοινωνίας πρόσφατα ήταν η Focus. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός μέσω του Αβέροφ Νεοφύτου παραδέχτηκε για κάποιο ποσό. Εσείς ακολουθήσατε εντελώς άλλη στρατηγική. Δεν υπάρχει κάποια παραδοχή? Δεν ακολουθήσαμε μια στρατηγική. Εμείς λέμε εκείνα τα οποία γνωρίζαμε. Το πόρισμα του Γενικού Εισαγγελέα. Τι έγιναν αυτά τα λεφτά? Τι λέει το πόρισμα του Γενικού Εισαγγελέα? Το πόρισμα του Γενικού Εισαγγελέα λέει ότι ο συναγερμός αποδεικνύεται ότι επήραν αυτά τα λεφτά και παραδέχτηκαν ότι επήραν αυτά τα λεφτά. Υπάρχουν 4 κονδύλια. Πιο λίγα από αυτά που λέγεται ότι πήρε το ΑΚΕΛ. Ναι, δεν λέγεται ότι πήρε το ΑΚΕΛ στο πόρισμα του Γενικού Εισαγγελέα. Στο πόρισμα του Γενικού Εισαγγελέα λέει ότι υπάρχουν 4 κονδύλια, τα οποία δεν φαίνεται να συνδέονται με κανένα πολιτικό κόμμα, αλλά μιλώντας με 10 φοιτητές που ήρθαν στην Κύπρο, κάποιοι από αυτούς μας είπαν ότι τους έφερε το ΑΚΕΛ. Και με αυτό εξάγεται το συμπέρασμα από τους ανακριτές ότι μπορεί εκείνα τα λεφτά να πήγαν στο ΑΚΕΛ. Νομίζω ότι. Δηλαδή το ΑΚΕΛ δεν έχει καμία. Είναι τα χέρια του καθαρά από τη Focus. Από τη Focus, λέει μιλά το πόρισμα του Γενικού Εισαγγελέα. Είμαστε στο δικαστήριο με τον πολίτη για το συγκεκριμένο θέμα. Το γνωρίζω. Θα πω όμως το εξής, αγαπητέ Τάσο. Εάν πει κάποιον πολιτικό κόμμα ότι στο παρελθόν δεν έπαιρνε λεφτά από επιχειρηματίες ενδεχομένως και μεγάλα ποσά, θα είναι ψέμα.
Όλα τα πολιτικά κόμματα λειτουργούσαν με αυτόν τον τρόπο, γιατί έτσι ήταν η παράδοση σε ό,τι αφορά τη λειτουργία των πολιτικών κομμάτων. Κάναμε βήματα τα τελευταία χρόνια, τα οποία θεωρώ ότι θα πρέπει να συνεχίσουν ακόμα περισσότερο. Πρέπει να μπουν πολλές ασφαλιστικές δικλείδες για να φύγει η διαφθορά και η διαπλοκή από την πολιτική. Βέβαια υπάρχουν πολλών ειδών. Μου θύμισε αυτό που άκουσα και από άλλους τότε με τη Focus, ότι το νόμιμο είναι και ηθικών. Δεν είπα τέτοιο πράγμα τώρα. Όχι, μου θύμισε αυτό που άκουσα από απλώς λέω ότι τότε δεν υπήρχαν αυτή ήταν η αντίληψη για νόμοι εναντίον. Αυτή ήταν η αντίληψη για το πώς λειτουργούσαν τα κόμματα. Ο Αβέροφ Νεοφύτου υπάρχει. Μπορείτε να το ρωτήσετε να σας πει ότι πριν από 4-5 χρόνια του είπα ότι αυτού του είδους οι συναλλαγές των κομμάτων με τους επιχειρηματίες πρέπει να τερματιστούν. Πρέπει να απαιτήσουμε από την πολιτεία να στηρίξει πιο αποφασιστικά τα πολιτικά κόμματα, για να μην υπάρχουν αυτού του είδους οι συναλλαγές των πολιτικών κομμάτων με τους επιχειρηματίες. Πάντοτε ήμουν υπέρ αυτής της άποψης. Και επιμένω σε αυτά τα πράγματα και επαναλαμβάνω ότι εάν θέλουμε τα πολιτικά πρόσωπα να κερδίσουμε ξανά την εμπιστοσύνη του κόσμου, πρέπει να γίνουμε πρότυπα συμπεριφοράς, να είμαστε πρότυπα προς μίμηση και όχι προς αποφυγή. Το αντιλαμβάνεστε ότι η εμπιστοσύνη του κόσμου είναι στον Αδύρ? Σίγουρα το αντιλαμβάνομαι. Βλέπω και εξιδίων τα βέλη, κύριε Κυπριανού. Διαβάζω ένα άρθρο της Ανδρούλας Γκιούροφ, που ανήκει έτσι στο αυτό που λέμε βαθύ ΑΚΕΛ, αρχισυντάκτρια της Χαραυγής για δεκαετίες, ηγέτες ταξικά τροποποιημένοι που κλώτσισαν τα ταπεινά σκαλιά που τους ανέβασαν στο πιο ψηλό βάθρο. Ποια σχέση έχει η μαρξιστική αριστερά, η μαχητική, η δοσμένη στην ανιδιοτέλεια που έδιδε το άπαν των δυνάμεών της για τον Αρκάτη, το διανοούμενο και τους νέους, με τη φαλκιδευμένη αριστερά που παρουσιάζεται σήμερα? Γιατί πυροβολεί, κυρία Γκιούροφ? Πολύ σεβαστό το δικαίωμα του κάθε ενός να έχει τις απόψεις του και να τις διατυπώνει. Κυρία Γκιούροφ, η Ανδρούλα ήταν μέχρι τον περασμένο Ιούνιο μέλος του πολιτικού γραφείου του ΑΚΕΛ και δεν τα έλεγαν αυτά τα πράγματα. Γιατί πυροβολεί? Εγώ λέω το εξής. Αντάρτικο στο ΑΚΕΛ διαβάζω σε άρθρο. Εγώ λέω το εξής. Εντάξει, το αν θα υπάρξει αντάρτικο νερό θα φανεί. Ναι. Και το πώς θα επιδράσει αυτόν στις εκλογές. Ήταν η σιδηρακυρία του ΑΚΕΛ, όπως τη λέγανε? Εγώ λέω ότι δεν μου αρέσει να απονέμω τίτλους σε κανένα. Ειδικά ήταν μέλος του πολιτικού γραφείου. Ειδικά μα θυμίζουν Θάτσερ, Ναι, ήταν ένα από τα σημαντικά στελέχη του ΑΚΕΛ. Για να είναι μέλος του πολιτικού γραφείου ήταν σημαντικός στέλεχος. Ναι. Από εκεί και πέρα λέω ότι εάν το ΑΚΕΛ η ηγεσία του ΑΚΕΛ η σημερινή είναι έτσι όπως την περιγράφει ή όχι, θα φανεί στις επόμενες εκλογές. Και θα φανεί πώς ο κόσμος θα τοποθετηθεί εναντί της ηγεσίας. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι το ΑΚΕΛ δεν είναι... Σας πείραξε αυτό το άρθρο? Θα έρθω και σε αυτό. Ναι. Το άλλο που θα πω είναι ότι το ΑΚΕΛ λειτουργεί στη βάση κάποιου καταστατικού και κάποιων κανονισμών λειτουργίας. Η Ανδρούλα διαχρονικά είχε τη φήμη ότι ήταν από εκείνους που επέμεναν στην πιστή εφαρμογή του καταστατικού και των κανονισμών λειτουργίας. Δεν μπορεί λοιπόν, όταν δηλώνεις τη μια στιγμή ότι είσαι φανατικά προσιλωμένος και πειθαρχημένος στον καταστατικό και τους κανονισμούς λειτουργίας, να συμπεριφέρεσαι με αυτόν τον τρόπο. Σας στενοχώρησε αυτό το άρθρο? Είχε τίτλο «Η νέα ηγεσία του ΑΚΕΛ και ο Τσαβούσογλου». Έναν από τα χαρακτηριστικά που έχω αναπτύξει όλα αυτά τα χρόνια είναι να ακούω όλες τις απόψεις, να τις λαμβάνω υπόψη μου και να ξέρω τι θα με στεναχωρήσει και τι όχι. Γιατί ήταν σκληρό, μπορούμε να πούμε. Δεν με ενοχλεί καθόλου, γιατί ξέρω ότι δεν έχει καμιά σχέση με πραγματικότητα. Ωραία. Άρα το έχετε διαβάσει το άρθρο, ξέρετε. Τα έχω διαβάσει όλα. Και πολλά άλλα τα οποία δεν έχεις δει εσύ. Ωραία. Και με την Ομόνοια τι γίνεται? Είμαι ομονιάτης, ελπίζω να βελτιωθεί η κατάσταση. Είδαμε τη θύρα 9 να διαμαρτύρεται εναντίον του ΑΚΕΛ. Με τη θύρα 9 θέλω να πω ότι είναι ένα θέμα που δεν με αφορά. Με αφορά μόνο σε δύο πράγματα. Πρώτα και κύρια, όταν έχει διαδηλώσει έξω από το ΑΚΕΛ, και αυτό πρέπει να παραδεχτώ ότι με έχει ενοχλήσει και δεν θα επιτρέψω να συμβεί κάτι τέτοιο ξανά, με την έννοια ότι θα επικαλεστώ την βοήθεια από την αστυνομία να προστατεύσει την περιουσία του ΑΚΕΛ, όπως και οποιοδήποτε άλλου πολιτικού κόμματος, εάν και εφόσον κάποιοι επιχειρήσουν να διαδηλώσουν εναντίον του. Το δεύτερο... Δεν θα είναι περίεργο αυτό? Όχι καθόλου. Καθόλου περίεργο. Το δεύτερο που θα πω είναι ότι ως πολίτης και ως ηγέτης ενός πολιτικού κόμματος το οποίο έχει ασχοληθεί
στο πολιτικό επίπεδο με τα θέματα του αθλητισμού και έχει οργανώσει δεκάδες σεμινάρια και συμπόσια για την καταπολέμηση της βίας στους αθλητικούς χώρους, για την επικράτηση της αθλητοπρέπειας. Με ενοχλεί, ναι, αυτά που βλέπω να συμβαίνουν στους αθλητικούς χώρους. Ο αθλητικός χώρος, ιδιαίτερα το ποδοσφαιρικό γήπεδο, είναι χώρος όπου θα πρέπει να πάει κάποιος για να ψυχαγωγηθεί μαζί με την οικογένεια του. Αλλά Τον έχουν μετατρέψει κάποιοι, κάποιους σε μια αρένα όπου ακούεις ό,τι πιο ευριστικό, ό,τι πιο χυδαίο, πράγματα τα οποία προσβάλλουν την ανθρώπινη υπόσταση και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, πράγματα τα οποία θα έπρεπε να ενοχλούν τον κάθε άνθρωπο. Και εκείνο που με Έχει να κάνει η θύρα 9 με αυτό? Νομίζω ότι συμμετείχε σε επεισόδια. Μια μερίδα της θύρας 9, όχι όλη η θύρα 9, μια μερίδα η ηγεσία της θύρας. Όποιος είναι ομονιάτης είναι αγγελικός? Σίγουρα όχι. Ξέρω αγγελικούς που είναι ορθωσιάτες, ξέρω ομονιάτες που είναι δικοικοί, δεκίδες και άλλοι. Παρεμβαίνει το ΑΚΕΛ στην Ομόνια? Διότι εδώ είδαμε τα δικά σας παιδιά να σας λένε σταματήστε να παρεμβαίνετε στην ομάδα. Παιδιά. Τη θύρα 9. Γιατί η θύρα 9 είναι αγγελική. Όλοι είναι αγγελικοί. Η πλειονότητα. Όχι, δεν είναι η πλειονότητα. Να μου επιτρέψετε να πω ότι υπάρχουν άτομα τα οποία δεν έχουν σχέση με το ΑΚΕΛ. Και είναι και στη θύρα 9, είναι και ενδεχομένως και αλλού. Όμως από εκεί και πέρα, να πω ότι εγώ τουλάχιστον έχω να μιλήσω με μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομόνοιας εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, μπορεί να το δω Σεραφείμ, μπορεί να έχω να το δω και ίσως και ένα χρόνο, ίσως και περισσότερο. Είμαι ο παδός της Ομόνοιας, το δηλώνω, και διαβάθμιση να πάω, πάλι την Ομόνια θα υποστηρίζω. Πώς θα πάτε φέτος, πώς το βλέπετε? Νομίζω ότι έχει προοπτικές αρκετά καλές για το μέλλον. Ο νέος προπονητής, δίχως να υποτιμώ τη δουλειά που έκανε ο Κώστας ο Καϊάφας, θεωρώ ότι μπορεί να... Θα πάει καλύτερα το ΑΚΕΛ ή η Ομόνια? Αυτά τα πράγματα κατά την άποψη μου είναι εντελώς εκτός πραγματικότητας. Θυμούμε ότι το ΑΚΕΛ έπαιρνε τα πιο ψηλά του ποσοστά το 2006, όταν η Ομόνια δεν πήγαινε καλά στο πρωτάθλημα. Κύριε Κυπριανού, πώς πήγε το μάτς μας? Το μάτς μας εμένα μου άρεσε. Να ευχαριστήσω και εσάς και τη σύζυγό σας που μας φιλοξενήσατε στο σπίτι σας και μακάρι να είχαμε και περισσότερο χρόνο να πούμε ακόμη περισσότερα πράγματα και να ανοίξουμε και άλλα θέματα. Εγώ σε ευχαριστώ γιατί χάρηκα όντως στη συζήτηση. Νομίζω ήταν ευχάριστη, κύλησε και αρκετά γρήγορα, παρόλο που πήρε σχεδόν 2 ώρες. Πινκ-πονγκ, badminton, εν πάση περιπτώσει. Να σας ευχαριστήσω και πάλι θερμά. Ευχαριστήσεις και σε εσάς που ήσασταν μαζί μας απόψε. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.